Το μεγάλο ίνο το φτιάχνουμε για τους ανθρώπους που θα τον πάρουν και θα τον πιούν σπίτι τους την επόμενη μέρα, ή για τους ανθρώπους που θα τον βάλουν στο κελάρι τους και θα περιμένουν 10 χρόνια να τον πιούν. Πολύ δύσκολο κόλπο αυτό. Πολύ δύσκολη η ιστορία αυτή. Μιας και σήμερα ξέρουμε ότι από τα 100 μπουκάλια που αγοράζονται αυτό το λεπτό στον πλανήτη, έτσι, τα 99 θα ποθούν το επόμενο λεπτό. Σας ενοχλεί αυτό? Σας ενοχλεί αυτό? Όχι, δεν με ενοχλεί τίποτα. Το κρασί θέλει σαν το θέατρο. Θέλει δυο. Θέλει έναν που να παίζει ωραία και κάποιον από κάτω να χειροκροτάει ή να μην χειροκροτά. Για να πετύχει παράσταση χρειάζονται και τα δυο. Γεια σας και καλώς ήρθατε για άλλη μια φορά εδώ στο Κελάρι. Είμαι λίγο συγκινημένη γιατί έχουμε φτάσει στο τέλος αυτής της χρονιάς. Πλησιάζει το κλείσιμο αυτού του πολύ όμορφου χρόνου που ξεκινήσαμε αυτό το όμορφο εγχείρημα δειλά-δειλά και από κάτι πολύ μικρό εξαιτίας σας, με την αγάπη σας που μας έχετε δείξει. Έχει μεγαλώσει και χωροταξικά, αλλά και έχει μεγαλώσει γενικότερα αυτή η παρέα που έχουμε φτιάξει. Γι' αυτό το λόγο θα ήθελα να σας πω ένα πάρα πολύ μεγάλο ευχαριστώ για όλη τη στήριξή σας. Είμαι η Σοφία Τσίκου. Ένα από αυτά τα ευχαριστώ που θα ήθελα να πω, εννοείται θα ήθελα να το απευθύνω στον άνθρωπο που δεν θέλει ποτέ να φαίνεται και να μιλάει και βρίσκεται πίσω από τις κάμερες, τον Σταμάτη Φιλιππούσιο, που χωρίς αυτόν δεν θα έχει καταφέρει τίποτα από όλα όσα έχουν γίνει. Και τον φυσικά τον πολύ αγαπημένο μου φίλο, τον Κώστα Τολώνιο, που είναι η δική μου κινητή εγκυκλοπαίδεια και με βοηθάει σε κάθε βήμα. Εννοείται ένα πάρα πολύ μεγάλο ευχαριστώ και σε όλους τους καλεσμένους που δεχτήκανε χωρίς δεύτερη σκέψη να έρθουν εδώ στην εκπομπή και να μας κάνουν παρέα, να μοιραστούν τις γνώσεις και τα μυστικά τους. Κάντε like και subscribe στα social media και στο κανάλι μας για να μεγαλώσει αυτή η όμορφη παρέα μας. Και θα ήθελα να περάσω στους καλεσμένους μου, όπου έχω επισκεφτεί το δικό τους κελάρι, το οποίο είναι τεράστιο, πανέμορφο και κρύβει πάρα πολλούς θησαυρούς. Γι' αυτό θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που ήρθατε στο ταπεινό δικό μου κελάρι σήμερα εδώ πέρα, κύριε Γιώργο Σκούρα και Δημήτρη Σκούρα. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε. Περίμενα πάρα πολύ καιρό για αυτή τη συνάντηση, να ξέρετε, κύριε Γιώργο, γιατί μπορώ να απευθυνθώ για πολύ λίγο στο γιο σας. Και μόνο. Δεν τρέπεσαι? Η άλλη αλήθεια είναι ότι μπαλνάρισα λίγο. Δεν τρέπεσαι? Λοιπόν, κύριε Γιώργο, είχαμε πει με τον Δημήτρη να είναι ο πρώτος καλεσμένος στην πρώτη εκπομπή του πρώτου κύκλου. Και μου έχει έρθει στο παραπέντε του 2024. Πάντα είναι καλά, δεν βαριέσαι. Έτσι τον έπιασε να κάνει τα ταξίδια του Gulliver κάθε φορά που κλείναμε ημερομηνία και ήταν σε κάθε. Δεν ξέρω, είχε γυρίσει όλο τον πλανήτη. Σε είχα προειδοποιήσει, νομίζω πάντως. Με έχεις προειδοποιήσει. Παρ' όλα αυτά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πώς είστε? Είμαστε πολύ χαρούμενοι που είμαστε εδώ πέρα. Ιδιαίτερα που τα κατάφερα επιτέλους να έρθω. Και ας είμαστε στο παραπέντε, όπως είπες. Και κατάφερα να φέρω και τον Big Boss, το οποίο νομίζω θα το κάνει ακόμα πιο ενδιαφέρον. Εννοείται. Το λες πάντα Big Boss? Γιατί μου το γράφεις και στα μηνύματα. Συνήθως ναι. Ειδικά όταν πρόκειται κάτι επαγγελματικό, αντί να πω ο πατέρας μου, ο μπαμπάς μου ή κάτι, προτιμώ να λέω τον boss, γιατί είναι όντως τον boss και να είναι και λίγο πιο επαγγελματικό. Θα περάσουμε να δούμε τι σημαίνει αυτό το boss για εσάς εκεί πέρα. Ήρθατε να μιλήσουμε, εννοείται για τη δουλειά σας, αλλά και για την όμορφη Νεμαία. Όπου η Νεμαία είναι συνυφασμένη με το αγιοργίτικο. Να γνωρίσει λίγο παραπάνω ο κόσμος τι σημαίνει το αγιοργίτικο και αυτή η πλούσια περιοχή, όπου τη χαρακτηρίζουν, πώς τη χαρακτηρίζουνε? Την Τοσκάνη της Ελλάδας, κάτι, τι έχω ακούσει? Δέστε, και να μην μπερδευόμαστε, θα απευθύνεις το λόγο, αγαπητή Σοφία, ή σε μένα στο Δημήτρη, γιατί μιλάμε και δυο πολύ. Αν θέλετε να σου πω εγώ για την Νεμαία, για την Νεμαία μου. Ούτως ή άλλως εσάς θέλω να μιλάτε περισσότερο από τον Δημήτρη. Να φύγω. Κοίταξε, η δικιά μου χαρά είναι σήμερα που είμαι εδώ με νέους ανθρώπους, γιατί αυτό είναι το καταπληκτικό πράγμα. Η επικοινωνία και η όσμωση μαζί σας. Ιδάλλως έχω πει πολλά. Λοιπόν, Νεμαία. Αυτός ο τόπος είναι ένας τόπος που μπορεί να τον μπει κανείς όπως θέλει. Υπάρχει όμως και ο προσωπικός τρόπος του καθενός. Για μένα λοιπόν η Νεμαία είναι μια πηγή έμπνευσης. Είναι η καθημερινή μου πηγή έμπνευσης. Όταν λέω Νεμαία εννοώ βέβαια όλον αυτόν τον τόπο με τα 17 χωριά, ο οποίος απαρτίζει την Νεμαία με τα
τις ωραίες της κοιλάδες, με τα βουνά της, με τα οροπέδιά της, από τα 200 μέτρα υψόμετρο μέχρι τα 1000 τόσα μέτρα υψόμετρο, με τα πολλά ωραία της μυστικά, με τα εδάφη της τα διαφορετικά, με την πολυπικιλότητα του τερέν και του τερουάρ που υπάρχει γύρω της και με τις εκφράσεις, τις ατελείωτες μιας και μόνης ποικιλίας που λέγεται γεωργίτικο. Το γεωργίτικο είναι μια ποικιλία που μπορεί να κάνει πολλών ειδών κρασιά, τα έχουμε πει αυτά, είναι τετριμμένα. Και εκείνο που μπορεί να κάνει όμως είναι ότι όταν ακολουθήσει κανείς μια φιλοσοφία στο κρασί του, τότε εκείνο που μπορεί να κάνει είναι να γράψει μια ωραία κλασικότητα, με ένα κλασικό τρόπο το τι σημαίνει αγιοργίτικο. Αν θες να σου πω περισσότερα, μπορώ να σου μιλάω ώρες, αλλά γιατί το αγιοργίτικο είναι ένα σταφύλι που ευλογημένο, που με όχι πολύ προσπάθεια μπορεί κανείς να κάνει, να δώσει ένα definition. Και για μένα είναι, και θα μου πει ο Δημήτρης αν συμφωνεί, όταν φέρνω ένα ποτήρι αγιοργίτικο στη μύτη, είναι όλα αυτά τα κόκκινα αρώματα γύρω από το κεράσι και γύρω από το βύσσινο και γύρω όλα αυτά τα οποία είναι οροζώντανα, στρογγυλό και πολύ φιλικό κρασί μαζί, και από εκεί και μετά μπορούμε να μιλάμε για μεγάλα, μικρότερα, μεγαλύτερα κλπ. Θα μιλήσουμε, θα τα πιάσουμε μονομένα τα πράγματα. Να τα πάρω λίγο από την αρχή όμως. Εσείς γεννηθήκατε, νομίζω, στο Άργος. Βεβαίως. Και σπουδάσατε στην Διζών, Γεωργία. Είχα ένα μεγάλο ταξίδι εκεί. Ναι, όντως πήγα στη Γαλλία και εκεί ξεκίνησα να κάνω σπουδές στην εινολογία και στην αμπελουργία και ξεκίνησα καταρχάς στο Πανεπιστήμιο της Καμπανίας στη Ρένς. Στη συνέχεια γύρισα στη Διζόν, εργάστηκα στην περιοχή του, περισσότερο ήταν το πιο ωραίο πράγμα εκείνη την εποχή, ήταν μια φοβερή Γαλλία, όπου και μου δόθηκε ευκαιρία να εργαστώ στους αμπελώνες, να κάνω 1002 πράγματα, να εργαστώ στο κρασί, στα εινοποιεία, παντού. Και έτσι εργάστηκα και εκεί, εργάστηκα και πάνω στην Αλσατία, εργάστηκα στο Μποζολέ. Περάσατε από διάφορα. Ναι, είχε κέφι η ιστορία. Έχετε κανένα έτσι πολύ γνωστό όνομα που περάσατε από τον οίκο του? Το πιο γνωστό εκείνης της εποχής, το πιο διάσημο ήταν ήμουν στο Μποζολέ, που ήταν ο Ντιμπέφ, ο Ζορς Ντιμπέφ με τα περίφημα κρασιά του. Εγώ δούλευα λοιπόν σε ένα άλλο εινοποιείο, το Louis Tête, που σημαίνει κεφάλι, και οι δύο μαζί κάνανε La Tête du Bœuf, δηλαδή το κεφάλι του βοδιού. Τέλος πάντων, ήταν αστερισμός αυτό. Μπορώ να σας πω πάρα πολλά, αλλά ας το προχωράμε, γιατί είναι... Ωραία. Εσύ, Δημήτρη, γιατί ξέρω ότι και εσύ έφυγες προς τα εκεί. Ποια ήταν η διαδρομή μου? Που πήγες και εσύ να σπουδάσεις εινολογία. Και εγώ σπούδασα εινολογία στη Γαλλία. Έφυγα κατευθείαν μετά το σχολείο 18 χρονών. Πήγα στο Μόμπελιέ, όπου έκανα όλες τις σπουδές μου. Ήταν 5 χρόνια, 2 χρόνια αμπελουργία εινολογία, 1 χρόνος χημεία και μετά άλλα 2 χρόνια το μεταπτυχιακό της εινολογίας που έχουν εκεί, το γνωστό DNO. Και στη συνέχεια και εργασία κατά τη διάρκεια των σπουδών. Είχαμε πολλά στάζ δηλαδή, που έχουν εκεί, τα οποία είναι πρακτικές ουσιαστικά. Ναι. Το οποίο είναι πολύ βασικό και πάρα πολύ χρήσιμο και το οποίο σου δίνει μεγάλη ευκαιρία να καταλάβεις αν αυτό που πας να γίνεις σου αρέσει σαν δουλειά. Από το πρώτο κιόλας έτος που είσαι εκεί. Το οποίο για μένα είναι και πάρα πολύ χρήσιμο, αλλά σου δίνει και την ευκαιρία να ταξιδέψεις, να γνωρίσεις ανθρώπους, αλλά εινοποιία και να αποκτήσεις ταυτόχρονα με την μαθησιακή σου εμπειρία και εμπειρία πάνω στο αντικείμενο. Πολύ ενδιαφέρον. Δηλαδή, παρά τα όσα είχε ζήσει μέχρι στιγμής στο εινοποιείο, το οποίο ξεκίνησε η προσπάθειά σας το 86. Ορθώς. Θα τρελαθώ εγώ σήμερα εδώ. Το 80 πήγατε στη Γαλλία. Πότε πήγατε? Το 77. Το 77. Και πώς και αποφασίζετε να θα γυρίσω πίσω σε σένα, μου επιτρέπεις λίγο Βεβαίως. να τα πάρω λίγο από την αρχή τα πράγματα. Πώς αποφασίσετε να γυρίσετε πίσω στον τόπο που μεγαλώσετε και μετά από όλα όσα ζήσατε στη Γαλλία, σε όλα αυτά τα μέρη που πήγατε, δεν είπατε να πάω σε κάποιο άλλο μέρος της Ελλάδας? Έμαθα αυτά που έμαθα. Υπήρξαν πάρα πολλές σκέψεις να πάω παντού. Ποτέ δεν μετάνιωσα που ήρθα στην Ελλάδα. Και ήρθα στην Ελλάδα σε μια εποχή πέτρινη για το ελληνικό κρασί. Ήρθα γιατί... Δεν θυμάμαι γιατί ήρθα στην Ελλάδα. Μάλλον θεώρησα ότι τελείωσε ένας κόπος και κάποια έξοδα οικογενειακά, σημαντικά.
και έπρεπε να γυρίσω και να, ξέρεις, όπως όλοι οι άντρες Έλληνες που θέλουν να γυρίσουν πίσω στον τόπο τους και να αποδεικνύουν κάτι, τον εαυτό τους πρώτα απ' όλα. Επέστρεψα λοιπόν εδώ. Αν τώρα με ρωτάς για παραπάνω, μπορώ να αρχίσω να λέω. Το λέω γιατί είχαμε φιλοξενήσει εδώ πέρα και τον Πέτρο του Μαρκαντονάτο και μου είπε ότι περάσατε μία βόλτα. Ωραία. Λοιπόν, εμένα λοιπόν όταν ήρθα στην Ελλάδα μου έγιναν διάφορες προτάσεις. Ήμουν από τους πρώτους συνολόγους και δέχτηκα μία πρόταση να πάω στην Κεφαλονιά. Αυτή η πρόταση με έγραψε σε όλη μου τη ζωή. Θα σας πω γιατί. Λοιπόν, εκεί λοιπόν στην Κεφαλονιά ανέλαβα τα κρασιά Καλιγά της εποχής εκείνης, σαν εινολόγος και διευθυντής παραγωγής. Παράλληλα, γνώρισα έναν απίθανο τύπο, έναν από τους 3-4 ανθρώπους που έχω αναγάγει στη ζωή μου σαν μέντορες και εκλεκτούς φίλους, τον Σπύρο τον Κοσμετάτο, ο οποίος βρισκόταν στο νησί του και ήθελε να φτιάξει κρασί. Γνωριστήκαμε τέλος πάντων, δεν έχει σημασία πώς. Τον επισκέφθηκα και μου έδειξε το ενοποιείο του, το οποίο ήταν 4 σειρές, 4 ράφια με κάτι νταμιζάνες, μούστος φερμένος από την Αγγλία σε κονσέρβες και ζύμες που ζυμώναν να κάνουν κρασί. Ξέρετε, θα κάνουμε κρασί. Εμείς στην πολυλογό, ο Σπύρος είχε τη λόξα τη μεγάλη να κάνει κρασί και πάω πάρα πολύ γρήγορα, γιατί είναι πολύ ωραίες ιστορίες βέβαια εν τω μεταξύ. Τι θέλουμε παρόλα αυτά. Λοιπόν, τέλος πάντων, σταθήκαμε με τον Σπύρο μαζί και ήταν πολύ συγκινητικό ο τρόπος που στήσαμε τα πράγματα. Το Σπύρο τον Κοσμετάτο δεν είναι ότι έμαθα να φτιάχνω κρασί, εγώ το ξέρω αυτό, δεν ήταν δική μου δουλειά. Αλλά ο Σπύρος ο Κοσμετάτος με έμαθε με το φλέγμα του το αγγλικό και το κεφαλονίτικο, το ξερό του κεφάλι. Με έμαθε λοιπόν αφενός να μην υπολογίζω τίποτα για αυτό που θέλω και αφετέρου να υπολογίζω. Με έμαθε λοιπόν τα 3 σενάρια. Το σενάριο της επιτυχίας, το οποίο το βάζαμε κάτω και το υπολογίζαμε, που ήταν το εξής. Θα κάνουμε 10.000 μπουκάλια. Θα τα πουλήσουμε 5 ευρώ το μπουκάλι. Θα βγάλουμε 50.000 ευρώ. Μπράβο, σκίσαμε. Το σενάριο της σχετικής επιτυχίας, που εκείνο ήταν. Θα κάνουμε 10.000 μπουκάλια. Μπορεί να τα πουλήσουμε όλα. Μπορεί να μην αρέσει τόσο πολύ. Θα τα φτιάξουμε και θα τα πουλήσουμε του χρόνου. Και το καλύτερο σενάριο ακόμα, το σενάριο της πλήρους αποτυχίας ή το πώς δεν θα πάμε φυλακή από το επιχειρήν. Λοιπόν, αυτά είναι πολύ ωραίες ιστορίες και είναι πολύ ωραίες ιστορίες που και διδάσκονται βεβαίως και πολύ ωραία λέγονται και από βιωματικούς χαρακτήρες, έτσι όπως τα κάνω εγώ, όπως τα λέω κι εγώ. Και ήταν πράγματα που με γράψανε, γιατί έτσι μου δημιούργησαν το υπόβαθρο του να ξεκινήσω το δικό μου κρασί, το δικό μου εινοποιείο. Έτσι. Ξεκινήσαμε λοιπόν με το Σπύρο, κάναμε το Τζεντιλίνι, στο οποίο παρέμεινα μέχρι από το 1984 μέχρι το 1989 και εν τω μεταξύ το 1986 ξεκίνησα και το δικό μου εινοποιείο. Θα σας πω μετά γιατί δεν σταματάω εγώ. Να πούμε, γιατί εσείς το ξεκινήσατε μια πολύ μικρή νοπαραγωγική μονάδα σε ένα χωριό που λέγεται Πριγέλα. Όχι. Λοιπόν, είπα και κάτι λάθος. Όχι, όλα κοντά είναι αυτά. Δέστε. Το εινοποιείο αυτό λοιπόν, η προσπάθεια αυτή, να κάνω το δικό μου κρασί, ήταν το εξής. Ξεκίνησε λοιπόν από το ότι προφανώς κάτι ήξερα να κάνω, φτιάχνω κρασί. Είχα μια θεωρία και μια γνώση στο γαλλικό κρασί, ένα ωραίο θράσος, το πράγματα που δεν ήξερα. Βρέθηκα στην περιοχή μου, άρα και πολύ κοντά στην ΕΜΕΑ, όπου εκεί επισκέφθηκα τους αμπελώνες κλπ. Μάλιστα ήταν πολύ γραφικό, γιατί τότε είχα ένα ωραίο εντούρο και με αυτό γύριζα όλα τα μπέλια και όλο τον κόσμο για να καταλάβω και να μυρίσω ποιο είναι το ωραίο και πού είναι το τερουάρ, πράγμα το οποίο μας ταλαιπώρησε στη συνέχεια στη ζωή μας την ενοποιητική. Και τότε βρίσκοντας στο χωριό γυμνό, βρίσκοντας κάποια μπέλια, χωρίς να έχω σχεδόν καθόλου λεφτά, με ένα μικρό δάνειο, αγόρασα μερικά βαρέλια από το Γιάννη τον Τζέλεπο τότε, που ήταν βαρελάς ο Γιάννης ο Τζέλεπος και ο Πανίκος ο Λαντίδης ήταν συνεταίροι. Τα έβαλα στις αποθήκες και στα γκαράζ του μπαμπά μου. Εγώ είμαι από τους γνήσιους γκαραζείς, δεν νομίζω να υπάρχει κανένας άλλος τόσο γκαραζής σαν και εμένα. Νίκιασα ενοποιητικές εγκαταστάσεις στο ενοποιείο Λαφκιώτη,
Νίκιασα αμπέλια και ξεκίνησα να κάνω το πρώτο μεγάλο κρασί. Δεν είχατε δηλαδή ένα οικογενειακό υπόβαθρο ότι κάποιο παππού μπορεί να έχει ένα αμπέλι, οπότε ξεκινήσατε από εκεί? Όχι, καθόλου. Έτσι λοιπόν ξεκινήσαν όλα. Ξεκινήσανε με μερικά βαρελάκια, με 6.000 φιάλες, Μέγα Σύνος του 1986. Το οποίο έμελε να είναι ένα κρασί που γίναμε συνώνυμοι ο Μέγα Σύνος και εγώ, Σκούρας και Μέγα Σύνος, και έμελε να γράψει μια μεγάλη ιστορία, γιατί τώρα γράφουμε 38 χρονιές, 38 εσοδείες, δεν είναι αστείο. Και έτσι ξεκίνησαν όλα αυτό. Λοιπόν, συνέβη στα γκαράζ και στο αυτό. Που σήμερα είναι και το σημερινό μου σπίτι, εκεί το οποίο γκρεμίστηκε μετά και φτιάξαμε το σπίτι μας. Εκεί μεγάλωσε ο Δημήτρης, η Στέλλα, εκεί η Ουρανία, όλοι μαζί μεγαλώσαμε εκεί. Η Ουρανία είναι η γυναίκα μου. Το γνωρίζουμε για την κυρία Ουρανία και τα φιλιά μου στην κυρία Ουρανία και στη Στέλλα δεν ήρθαν εδώ. Σας είπα, έπρεπε να τις φέρετε, αλλά τέλος πάντων την επόμενη φορά. Τι ωραία ενέργεια που θα έχει αυτό το σπίτι που ξεκίνησε ένα μικρό όνειρο εκεί πέρα. Ορθώς. Να πούμε λίγο για το Μέγα Ίνο, μιας και τον αναφέρατε. Έχω την εξής ερώτηση. Είναι ένα blend από γεωργίκο και καμπερνέ. Καμπερνέ Σοβινιόν. Το καμπερνέ Σοβινιόν προϋπήρχε στην περιοχή ή ήταν μια δική σας ενέργεια? Όχι. Προϋπήρχε. Υπήρχε ένα μικρό αμπελάκι στην περιοχή, όπου μου έδωσε και τη. Δες, τα πράγματα είναι ως εξής. Εμπνεύστηκα πάρα πολύ για αυτό το κρασί από το ένα κρασί το οποίο υπήρχε τότε, που ήταν το Κατό Γεβέροφ. Το Κατό Γεβέροφ λοιπόν ήταν ένα καμπερνέ σοβινιό φανταστικό κρασί, το οποίο όμως όταν το έπινα δεν ήταν έτοιμο να αποθεί. Και θέλησα να κάνω ένα κρασί ανάλογο, με τοπικές, αλλά πιο στρογγυλό. Μη γνωρίζοντας το αγιοργήτικο, εμπιστευόμενος το Cabernet Sauvignon, έψαξα και βρήκα ένα μπελάκι με Cabernet Sauvignon και δημιουργήσαμε αυτό το πρώτο χαρμάνι του μεγάλου ίνου. Το Cabernet Sauvignon, αν με ρωτούσε σήμερα θα το έκανα πάλι, θα το έκανα. Θα ήταν όλο αγιοργήτικο. Αλλά τώρα δεν πρόκειται να το αλλάξουμε, διότι αυτό είναι το κρασί μας που κάνουμε με ευλάβεια τόσα χρόνια και είμαστε και έτσι, πώς να το πω, ευλογημένοι που το κάνουμε. Αυτό που θέλω λοιπόν να κάνουμε είναι ένα κρασί το οποίο να μπορεί να αποθεί σχετικά σύντομα, αλλά να έχει και την αυθεντικότητα, μάλλον όχι την εγγύηση του χρόνου, της φραγίδα, της ανθεκτικότητας, και μάλλον κάτι καταφέραμε. Ισχύει ότι χρησιμοποιείτε μόνο πρώτης χρήσης βαρέλι στο Μέγα Ίνο? Τα πρώτα χρόνια χρησιμοποιήσαμε μόνο πρώτης χρήσης βαρέλια. Στη συνέχεια, όταν ανεβάσαμε το επίπεδο των βαρελοποιών μας και το επίπεδο του ξύλου και τις λεπτομέρειες όλες αυτές που έχει και τα μυστικά του, πάντα εκεί υπάρχει μια διαφορετική χρήση και μια διαφορετική αντίληψη, η οποία όμως έχει ένα σκοπό. Ο σκοπός είναι τα βαρέλια να δίνουν στο κρασί αυτό που χρειάζεται, χωρίς το ξύλο να καπελώνει το κρασί και να καπελώνει το φρούτο. Δεν μας ενδιαφέρει κανένα κρασί το οποίο μυρίζει ξύλο και μετά φρούτο. Το φρούτο είναι εκείνο το οποίο είναι το πιο σημαντικό πράγμα. Ισχύει ότι τα πρώτα βαρέλια που πήρατε ήταν από το Domaine Guigal, από το Ροδανό της Γαλλίας? Όχι, αυτό είναι πολύ αργότερα. Αργότερα? Ναι, αυτό είναι πολύ αργότερα. Αυτό είναι πολύ αργότερα. Με την έννοια ότι. Ένα πολύ γνωστό είναι ο οποίος στο Ροδανό της Γαλλίας, πολύ γνωστός παραγωγός που φτιάχνουν και δικά τους βαρέλια. Πώς έγινε αυτή η γνωριμία, πώς προέκυψε αυτό το πράγμα? Για πες, Δημήτρη, τι ξέρεις? Να μιλήσεις λίγο. Δεν τη θυμάμαι όλη την ιστορία. Ήμουνα 10, αν ήμουνα 10. Θυμάμαι να γνωρίζω αμοιβαία την οικογένεια Γκιγκάλ, αλλά την όλη γνωριμία ήταν λόγω φύτευσης του Βιονιέ, αν δεν κάνω λάθος. Σωστά. Το 1989 φυτεύσαμε στο κτήμα των εξαδέλφων μου Λαρσινών στην Κόρινθο την ποικιλία Βιονιέ και την ποικιλία Σορντονέ. Εκεί λοιπόν, αφού ήταν νομίζω το 93, το 94, ναι, όπου πρόκειται να κάνουμε τον πρώτο μας τρίγο. Τον πρώτο μας τρίγο σε αυτό το αμπέλι. Ήμουν λοιπόν τότε πια στο ενωπείο της Πυργέλας. Στο ενωπείο της Πυργέλας είναι ένα χωριουδάκι έξω από το Άργος, όπου είχαμε νοικιάσει και ένα χώρο μεγαλύτερο, γιατί εν τω μεταξύ μεγάλωνε το πράγμα. Ήταν απόγευμα, ήμουν στο ενωπείο, είχα κλειδιά στα χέρια μου και πάλευα κάτι μηχανήματα και προετοίμαζα την επόμενη μέρα, γιατί την επόμενη μέρα ήταν η μέρα που θα τριγούσαμε το Βιονιέ. Το ενωπείο ήταν σε μια. Όταν είχε κάτι τζαμαρίες μπροστά, ας πούμε, και ένας άνθρωπος με ένα κοντό παντελονάκι ήρθε και χτύπησε την πόρτα. Λέω τώρα,
Έκανα και δουλειές. Έπρεπε όμως να τον δεχτώ. Ανοίγω την πόρτα, λέω παρακαλώ. Μου λέει λοιπόν στα αγγλικά, ξέρετε, θα ήθελα λέει, να συναντήσω τον κύριο Σκούρα. Λέω εγώ είμαι ο κύριος Σκούρας. Μου λέει νομίζω μιλάτε γαλλικά. Λέω βέβαια μιλάω γαλλικά. Μου λέει μου επιτρέπετε να συστηθώ, είμαι ο Μαρσέλ Γκιγκάλ. Λέω τι γίνεται, τι μου συμβαίνει τώρα εδώ, στο πουθενά, δηλαδή στο απόλυτο. Και έχω έρθει εδώ διότι μου είπαν ότι έχετε φυτέψει την ποικιλία Βιονιέ που είναι η ζωή μου ολόκληρη και θέλω να επισκέπτομαι όλα αυτά τα μπέλια. Εγώ δεν τύχασα για κάποιο λόγο. Ναι, είχα κάτι λάδια στα χέρια μου, έκανα έτσι, έγινα χάλια. Έπαθα σοκ. Εν πάση περιπτώσει, μέσα στα πολυλόγο, του εξήγησα ότι την άλλη μέρα το πρωί θα κάνουμε τον τρίγο. Του μιλήσαμε αυτό. Μου λέει: μπορώ να έρθω στον τρίγο με τη γυναίκα μου. Λέω ευχαρίστως. Ρωτάει κιόλας. Την άλλη μέρα το πρωί εμφανίστηκε στον τρίγο, τριγήσαμε μαζί τα μπέλια, ναι, με την κυρία του, γυρίσαμε, εινοποιήσαμε το σταφύλι, το πρώτο το ενοποίησα, όχι το ενοποιήσαμε, το ενοποίησα και εκείνος κοίταζε από μακριά. Δεν είπε τίποτα, αν κάνω κάτι σωστό ή αν κάνω καλό λάθος, τίποτα. Όμως το κρασί εκείνης της χρονιάς έγινε με την παρουσία του. Τι είναι και ωραίο το κρασί εκείνο, μας πήρε χρόνια να το κάνουμε ωραίο. Λοιπόν, τέλος πάντων, στη συνέχεια γίναμε φίλοι, φάγαμε μαζί. Πώς βρέθηκε εκεί? Αυτός λοιπόν, ο Γκιγκάλ αγαπά πάρα πολύ την Ελλάδα, είναι ένας τεράστιος Έλληνας. Ερχόταν συνέχεια στη Μύκονο, όπου έμαθε για το Βιονιέ, κάπου έμαθε, δεν ξέρω από πού έμαθε, δεν θυμάμαι τώρα, είχε έναν φίλο, έναν Καναδό φίλο, δεν τα θυμάμαι τώρα καλά. Και έκανε μια βόλτα με την γυναίκα του στην Πελοπόννησο, ψάξε και βρήκε τα πάντα, ήρθε δηλαδή, ξέρεις, δεν υπήρχαν κινητά και Google Maps και τα λοιπά, έτσι. Και ήρθε και χτύπησε την πόρτα, δηλαδή, τι πιο. Έτσι. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, η ωραία ιστορία είναι ότι αυτό το πράγμα έγινε όπως έγινε. Και το πολύ ωραίο πράγμα ότι μείναμε φίλοι όλα αυτά τα χρόνια. Και το επόμενο θέμα είναι ότι πλέον ο Δημήτρης πήγε και εργάστηκε εκεί. Η πρώτη μου πρακτική πρώτος τρίγος ήταν το 2013 στον οποίο Γκιγκάλ. Εσύ που μεγάλωσες μέσα σε όλο αυτό, γιατί μου είπες γεννήθηκες το 1994. Έχουμε ένα χρόνο διαφορά. Οπότε όπως κατάλαβες ήμουνα. Οπότε μεγάλωσες μέσα σε όλο αυτό το πράγμα. Είχες επιλογή να κάνεις κάτι άλλο? Του δώσατε την επιλογή ή αποφάσισε από μόνος του? Πλήρως. Δεν θυμάμαι μεγαλώνοντας, δεν υπήρξε ποτέ το θα μάθεις συνολογία και θα έρθεις στο εινοποιείο και θα αναλάβεις αυτό, θα αναλάβεις εκείνο. Ήταν κάτι απολύτως φυσικό, το οποίο από τη μία θέλησα να αντιγράψω, γιατί θεώρησα ότι και μου τέριαζε και με τράβαγε προς τα εκεί. Μεγαλώνοντας μου άρεσαν πάρα πολύ η βιολογία και η χημεία, το οποίο είναι όλο το κρασί. Και βλέποντας ότι και μου αρέσουν και θέλω να μαθαίνω παραπάνω και στο μυαλό μου υπήρχε μια ίντρικα σε όλη τη βιολογία και τη χημεία, αποφάσισα μια μέρα πρώτη ηλικία, όπλα ξύπνησα και λέω θα πάω στη Γαλλία να σπουδάσω κρασί. Χωρίς ούτε το κρασί τότε να είναι σημαντικό στη ζωή μου, χωρίς να πίνω, να έχω δοκιμάσει πράγματα και να έχω πει δεν μ' αρέσουν, παρά ότι μ' αρέσουν, αλλά έτσι ήταν κάτι αυθόρμητο. Το οποίο εντάξει, όταν ζεις, μεγαλώνεις μέσα σε εινοποιείο και βλέπεις αυτά που γίνονται γύρω σου, θεωρώ ότι θέλοντας και μία αποτυπώνονται πράγματα και σε τραβάει. Αλλά έχει να κάνει και με την προσωπικότητα. Δηλαδή, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ το όλο κομμάτι τότε των δύο αυτών επιστημών και με πήγαινε πολύ αυθόρμητα προς τα εκεί. Δεν γίνεται να μην σε επηρεάσει και το γεγονός ότι ήσουν μέσα σε αυτό, μεγάλωσες μέσα σε αυτό. Ναι, αλλά δεν θεωρώ ότι είναι ο μόνος παράγοντας. Γιατί έχω δει και άλλους ανθρώπους να μεγαλώνουν μέσα σε εινοποιείο και τελικά να μην θέλουν να το κάνουν αυτό ή να κάνουν κάτι διαφορετικό. Οπότε θεωρώ ότι σαν χαρακτήρας μου άρεσαν πράγματα που συνδυάζονταν άμεσα με το κρασί, οπότε με τράβαγε το κρασί. Αν μου άρεσε, ας πούμε, η ιστορία, μπορεί να μην έλεγα θα πάω να σπουδάσω κρασί στη Γαλλία. Εσύ είχες το background. Εσείς, κύριε Γιώργο? Τι, αν είχα το background. Πώς σας γεννήθηκε η ανάγκη? Ποιος είναι πιο τυχερός? Είναι πιο τυχερός αυτός που έχει ένα λευκό χαρτί και γράφει μια ιστορία, ή είναι πιο τυχερός αυτός που έχει μια γραμμένη ιστορία και πάει πάνω του? Για πες μου. Δεν ξέρω. Κατάλαβες, ούτε εγώ ξέρω. Όταν λοιπόν εγώ βρισκόμουν με ανάλογους συνοποιούς ή συναδέλφους έτσι και τα λοιπά ή στο πανεπιστήμιο και είχα δίπλα μου, ξέρω εγώ, τον κύριο Μωρέ,
είχα δίπλα μου απίθανα ονόματα κτλ. Τους κοίταζε και ήταν ένα δέος. Και βέβαια αυτοί οι άνθρωποι έχουν κρασιά που κάνουν πανάκριβα, κρασιά τα οποία είναι. Αλλά αυτά είναι αποτελέσματα γενεών, έτσι. Και τι δεν κάνανε ποτέ αυτοί? Ποτέ δεν αλλάξαν τίποτα από την καλή συνταγή, γιατί είναι μια συνταγή και δεν αλλάζει εύκολα από μια συνταγή. Πολύ δύσκολο, δηλαδή, και ειδικά για τους Γάλλους, να πειράξουν κάτι, ειδικά σε αυτές τις περιοχές που λέγονται Βουργουνδία, η Αλσατία, η Καμπανία. Αν πω ότι πάμε λίγο στο νότο και πάμε στην, έτσι δεν είναι Δημήτρη, στο Λαγκεντόκ και τα λοιπά, εκεί είναι αλλιώς τα πράγματα. Και είναι Ελντοράντο. Εγώ είχα τη χαρά λοιπόν να πω, να κάνω αυτό. Δεν μ' άρεσε εκείνο, θα κάνω το άλλο. Θέλω να κάνω λάθος. Θέλω να. Δηλαδή ήταν πολύ ενδιαφέρον όλο αυτό. Αντέστρεψα βέβαια την ερώτηση, γιατί όλα είναι ενδιαφέροντα και βεβαίως πολύ πιο δύσκολη η δουλειά του Δημήτρη τώρα και της Στέλλας από τη δουλειά η δική μας. Που έχουν να πατήσουν πάνω για κάτι συγκεκριμένο, λέτε. Προφανώς. Και γιατί, ξέρετε, εγώ ανήκω σε αυτή τη γενιά, η οποία είναι και η χρυσή γενιά, έτσι, την πω έτσι, συγγνώμη για το χρυσή, αλλά είναι η πολύ ωραία γενιά του ελληνικού κρασιού, με τους ανθρώπους αυτούς που όλοι γνωρίζετε, ξέρω εγώ, τον Γιάννη τον Τζέλεπο, τον Γιώργο Βασιλείου, αυτά τα ονόματα, τα λίγα, τα 5-10, τα οποία έκαναν την επανάσταση του ελληνικού κρασιού. Φανταστείτε όταν έκανα εγώ και στο 1986, τα οποία ήταν 70 στην Ελλάδα. Και τώρα? Και τώρα είναι 1600. Και η χαρά μου εμένα ατέλειωτη, που είναι 1600 και λέω να γίνουν 3000. Γιατί έτσι είναι μια ενοποιητική χώρα. Μια ενοποιητική χώρα είναι, έτσι οφείλει να είναι. Όταν πας στη Βουργουνδία, σε ένα χωριό, πίσω από κάθε πόρτα υπάρχει ένας βινιερόν, ένας αμπελουργός και ένας ηθοποιός. Και βεβαίως αυτό δείχνει μια ιστορία μιας χώρας. Η δική μας χώρα άργησε να πάρει μπροστά σε αυτό, πήρε γρήγορα μπροστά. Τέλος πάντων, να μην σας τα πολυλογώ, ήταν πολύ ενδιαφέρουσα και πολύ έτσι. Πολύ προκλητική η ιστορία του σύγχρονου ελληνικού κρασιού, την οποία τη βιώσαμε μέσα από όλους αυτούς τους κύκλους τους οποίους έζησα στη ζωή μου, δηλαδή μέχρι τώρα τουλάχιστον. Εγώ θέλω να μου πείτε πως ο Δημήτρης είχε ένα πάτημα να πάει να πει θέλω να σπουδάσω, αυτό να ασχοληθώ. Ο Γιώργος ο Σκούρας που γεννήθηκε στο Άργος, πώς του ήρθε να πάει στην Τιζών να σπουδάσει εινολογία και αμπελουργία? Δεν καθαρίζεις με αυτήν, ναι. Λοιπόν, κοίταξε. Ο Γιώργος Σκούρας ήταν ένα παιδί που γεννήθηκε στην ελληνική επαρχία. Πήγε στο σχολείο του, εντάξει, κτλ. Το ήταν το πρακτικό και το κλασικό. Και τι θα κάνει το παιδί, θα γίνει γιατρός και τα ρέστα. Έφτασα λοιπόν στα 18 μου και λέω: εγώ τι δουλειά έχω με αυτά, καμία σχέση. Και εμένα λοιπόν, το DNA, κάτι, μου άρεσε πάρα πολύ η χημεία, μου άρεσε η βιολογία, μου άρεσαν αυτά τα πράγματα. Από μια κάποια γνωριμία οικογενειακή που είχαμε, βρέθηκα στη Γαλλία και εκεί. Καταρχάς άρχισα να μαθαίνω γαλλικά, γιατί η γαλλικά μου ήταν πολύ φτωχά. Και όσο μάθαινα γαλλικά, είχα γραφτεί και στο Πανεπιστήμιο της Μασσαλίας, σαν auditeur libre, ας πούμε, για να ακούω και να μαθαίνω. Και εντωμεταξύ έκανα παρέες και προυφούσα πράγματα. Τώρα, να πω την ιστορία κλισέ, δηλαδή τώρα να το πω όλο το πράγμα. Γι' αυτό σας ρωτάω, γι' αυτό σας έφερα εδώ. Okay. Αν θέλετε, εννοείται. Λοιπόν, βρισκόμουν λοιπόν εκεί, Μπάκης Τσάλκος, μην τον ξεχάσω, είναι ο λόγος και είναι ο ποιος, είναι ο Γένεσης και όλα αυτά, ήμασταν παρέα εκεί τότε. Και βρισκόμουν εκεί και τέλος πάντων είχα στο Aix-en-Provence, γιατί πρώτο πήγα στο Aix-en-Provence, έκανα ένα φίλο. Μεγάλης ηλικίας άνθρωπο, ήταν καθηγητής στα ελληνικά γράμματα του Πανεπιστημίου του Aix-en-Provence, ήταν πλακιώτης, ήταν εξαιρετικός φιλόσοφος και συζητητής, ήταν ποιητής, έπαιζε κιθάρα, δεν είχε γυρίσει, είχε φύγει από την Ελλάδα με τα πολιτικά θέματα μιας παλιάς, αυτής της παλιάς νοοτροπίας που υπήρχε, ήταν αριστερός και δεν είχε γυρίσει ποτέ, ήταν καταθλιπτικός και αλκοολικός. Ωραίος συνδυασμός. Λοιπόν, αυτός έγινε ένα είδος πολύ ευγενικής φιλίας
που αναπτύσσει κανείς με έναν άνθρωπο μεγαλύτερό του. Και μ' άρεσε πολύ οι κουβέντες μαζί του, περνούσα χρόνο μαζί του και κάποια μέρα μου λέει θα πάμε μία βόλτα στο Μομπελιέ. Ούτε ήξερα το Μομπελιέ, ούτε ήξερα που θα πηγαίναμε. Ήταν μια ιστορία από αυτές που είναι λίγο σαν ιστορία που τη βλέπεις στην τηλεόραση, που τη βλέπεις στον κινηματογράφο. Ξεκινήσαμε λοιπόν με το αυτοκίνητο του, οδηγούσα εγώ γιατί εκείνος τον οδηγούσε. Ξαφνικά άρχισαμε να μπαίνουμε σε ένα χώρο που ήταν μια θάλασσα πράσινη από αμπέλια. Οδηγούσα σε έναν δρόμο δεξιά αμπέλια, αριστερά αμπέλια, ωραία σατό, ωραία πράγματα. Εντυπωσιάστηκα πάρα πολύ. Ήταν διαφορετικό από το ωραίο, αν θέλεις, το επίσης ωραίο αυτό της Αργολίδας, το πεδίο με την άλλη του Πρασινάδα. Και φτάσαμε στους φίλους του, γιατί εκεί θα γινόταν η εκδρομή, ήταν να πάμε στους φίλους του, οποίοι ήταν κάτω, είχε ενός μικρού σατό εκεί, σε ένα χωριουδάκι, έξω από το αερό. Και εκεί μας περιμέναν αυτοί, τότε δεν υπήρχαν κινητά, ξέραν ότι θα πάμε κάποια συγκεκριμένη ώρα, τους είχαμε τηλεφωνήσει και ήμασταν στην πόρτα και μας περιμένανε. Φτάνουμε λοιπόν με το Ρενό Σέζ εκεί, κατεβαίνουμε κάτω, ανοίγει η πόρτα, μια σιδερένια πόρτα, έκανα μια όμοια στο ενώπιο μόνο που να ανοίγει αυτόματα η δικιά μας. Και ποιος ήταν, με τι θα ασχοληθούν τώρα μεγάλοι άνθρωποι αυτοί, με τον πιτσιρικά τότε. Παίρνουν από το χέρι και εδώ είναι τα μπέλια και αυτά. Όλα καλά, δεν είχα πολύ ψωνιστεί μέχρι στιγμής. Όπου καθόμαστε στο τραπέζι. Τώρα είστε ψωνισμένος. Εντελώς. Εντελώς. Λοιπόν, με το κρασί. Λοιπόν, καθόμαστε στο τραπέζι και είναι μεσημέρι, πεινάω κιόλας και αρχίζει το φαγητό. Και βεβαίως ο κύριος που ήταν εκεί μου λέει, πιούμε λίγο κρασί, λέω, ευχαρίστως. Λέει, πότε γεννήθηκες? Λέω το 1959. 59, για έλα μαζί μου. Παίρνει λοιπόν, κατεβαίνουμε ένα κελαράκι. Παίρνουμε 59, ήταν αυτό εκεί. Παίρνει ένα μπουκάλι, ανεβαίνουμε πάνω, ανοίγουμε το κρασί, πίνουμε το κρασί. Εγώ λέω, τι γίνεται εδώ τώρα, τι είναι αυτό? Το πιάμε το κρασί, τέλος πάντων. Προχωρούσε το πράγμα, πήγε 2 η ώρα, 2:30. Λέει, ο μπαμπάς σου πότε γεννήθηκε? Λέω, το 33. Λέει, το 33, λέει στη γυναίκα του, πού ήταν το τάδε αμπέλι, ξέρω, κατεβαίνουμε κάτω, βρίσκει ένα κρασί το 33. Ξερός εγώ. Να μην στα πολυλογώ, κάτσα στις 12 η ώρα. Καταπληκτικά. Ξεκινήσαμε στις 12, ούτε καταλάβαινα βέβαια πίνονταν καταπληκτικά ή όχι. Αλλά μου έκανε εντύπωση. 12 η ώρα ξεκινήσαμε το τραπέζι, σηκώθηκαμε στις 7 το βράδυ. Έκτοτε δεν μίλησα. Έχεις ακούσει αυτό το που λένε speechless, αυτό το άναυδος? Δεν μίλησα. Τέλος. Περίμενα να περάσει το Σάββατο το βράδυ, να περάσει Κυριακή και την Δευτέρα το πρωί να οδηγήσω όσο πιο γρήγορα μπορούσα να πάω πίσω στο πανεπιστήμιο να ψάξω να βρω κάτι σχετικό με το κρασί. Είδα μπροστά μου τη λέξη ενολογή και είπα, εγώ αυτό θα κάνω. Και από εκεί και πέρα ξεκίνησε ένα τρομερό πάθος με μια τρομερή διάρκεια, η οποία δεν σταματάει ακόμα. Πόσο σημαντικό είναι ένας παραγωγός μετά από την εμπειρία σας? Γιατί το ξέρω από τον Δημήτρη και όταν δούλευα στο Ένωση ερχόταν να μου ζητούσε να του δώσω διάφορα πράγματα να δοκιμάσει. Πόσο σημαντικό είναι ένας παραγωγός να δοκιμάζει συνέχεια και διαφορετικά κρασιά πέρα από αυτά που κάνει εκείνος? Τώρα νομίζω... Σας ρωτάω γιατί δεν είναι κάτι που κάνουν όλοι. Δεν ξέρω τι κάνουν όλοι. Νομίζω ότι η παραγωγή που εκτιμώ και που ξέρω και λοιπά και έχουμε περάσει και από εδώ όλοι μας, εμείς βασικά είμαστε παρενοποιοί που εγώ πάω να πιω κρασί έξω και δεν πίνω το δικό μου κρασί γιατί θέλω να πιω και άλλα κρασιά, βρε αδερφέ. Πώς θα γίνει? Δηλαδή το δικό μου κρασί θα πίνω όλη την ώρα. Όχι ότι δεν θα πιω και ένα μπουκάλι, αλλά καταλαβαίνεις τι να πω. Νομίζω ότι είναι ένα τεράστιο σχολείο το κρασί. Ένα απίθανο σχολείο το οποίο σε μαθαίνει συνέχεια για το πώς είσαι, τι σημαίνει κρασί, τι σημαίνει βάθος, τι σημαίνει να στέκεσαι με φιλοσοφία απέναντι στα πράγματα. Και σου δίνει και ένα μεγάλο, ένα ευρύ ορίζοντα για να κατανοήσεις κανείς μέσα σε αυτό τον κικαιώνα των αντικειτών και των ποικιλιών όλου του κόσμου ποιος είσαι, παιδί μου, πού είναι το positioning, πού στέκεσαι. Είναι κάτι το οποίο δεν συνεχίζω να το απολαμβάνω συνεχώς όπου πάω και δεν σταματάω ποτέ να χαίρομαι να δοκιμάζω κρασιά, είτε είναι πολύ απλά κρασιά του γείτονα, του ενοποιού, φίλου μου, γνωστού μου, οποιοδήποτε της περιοχής μου, είτε είναι κρασιά από όλο τον κόσμο. Είναι πολύ σημαντικό πράγμα. Και
και μετά από όλα αυτά τα κρασιά που έχετε δοκιμάσει από τόσες διαφορετικές ποικιλίες, θα μου πει και ο κύριος Γιώργος, αλλά πες μου εσύ Δημήτρη, τι είναι για σένα το αγιοργήτικο? Τι είναι για μένα το αγιοργήτικο? Σαν ποικιλία να το περιγράψω. Σαν ποικιλία, σαν αυτά που σου δίνει όταν το δημιουργείς και στο βιολογικό κομμάτι, τι δυσκολίες και τι ευκολίες έχει. Κοίταξε. Μιλώντας για γεωργητικό, αναγκαστικά μιλάμε και για Νεμαία. Όχι μια άλλη περιοχή, γιατί είναι σημαντικό γιατί κάθε ποικιλία εκφράζεται στην κάθε περιοχή διαφορετικά. Για μένα ο συνδυασμός αγιοργήτικο Νεμαία είναι κάτι σαν η παιδική χαρά του Ινωπίου. Τι εννοώ με αυτό? Η Νεμαία είναι μια ζώνη, όπως θα ξέρεις, η οποία ξεκινάει από 100-200 μέτρα και φτάνει μέχρι τα 1000 μέτρα. Έχει μια τεράστια πολυπλοκότητα σε θέμα υψομέτρων, εδαφών, μικροκλιμάτων. Είναι ένα χάος. Με την καλή έννοια. Και σου επιτρέπει πραγματικά να σκεφτείς τι κόκκινο ή ροζέ, ας πούμε, κρασί θα ήθελες να κάνεις και να πας και να βρεις το αμπελοτόπι, το τερουάρ, το υψόμετρο, το χώμα που θέλεις και να το κάνεις. Θέλεις να παίρνεις οξύτες, θα πας ψηλά. Θέλεις κρασιά με μεγαλύτερη τανικότητα, περισσότερη δομή, μπορείς να πας στο Κούτσι, μπορεί να έχεις ακούσει, το οποίο έχει λευκά χώματα που δεν συγκρατούν καθόλου, που συγκρατούν το νερό βασικά πολύ, αλλά δεν υπάρχει και νερό, είναι και λίγο το υψόμετρο και δίνουν πάντα πολύ μεγαλύτερη δύναμη. Μπορείς να πας πιο νότια, ας πούμε, στο Γυμνό, το οποίο ναι, μεν κυρίως είναι φυτεμένα φλάτα, αλλά υπάρχουν και λίγα σημεία τα οποία είναι σε κλίση και δίνουν πολύ διαφορετικά αποτελέσματα. Είναι τρομερή περιοχή να πας και να παίξεις και να κάνεις το κρασί που φαντάζεσαι. Είτε είναι ένα κρασί με 15% αλκοόλ και δομή κτλ. Ή είναι ένα κρασί που μπορεί να έχει το 12,5 και 13 και 13,5 και να έχει πολύ ωραία οξύτητα, πολύ φινιτσάτες τανίνες, πολύ κόκκινο φρούτο. Ή να κάνεις ένα πάρα πολύ ωραίο ροζέ. Είναι πραγματικά η παιδική χαρά του Ινωπίου για μένα. Δεν βαριέσαι και πραγματικά μπορείς να σκεφτείς, μ' αρέσει αυτό το ίδιο κρασί, δοκιμάζοντας, ας πούμε, έχεις καταλήξει ότι το τάδε ύφος, σαν κρασί, το τάδε στυλ, είναι αυτό που θες να κάνεις. Μπορείς να το κάνεις. Θα πας να βρεις το τάδε μπελοτόπι, να το φυτέψεις εσύ, στο συγκεκριμένο σημείο, υψόμετρο, χώμα, ό,τι θέλεις και μπορείς να πάρεις το αποτέλεσμα που ψάχνεις. Δεν νομίζω ότι έχουν πολλές περιοχές αυτό. Δηλαδή, πολλές φορές σε αναγκάζει η περιοχή, το κλίμα και η ποικιλία να κάνεις ένα στυλ, προφανώς με κάποιες διαφορές, αλλά όχι με τόσο μεγάλο versatility, ουσιαστικά, πολυπλοκότητα στυλ. Πόσες ετικέτες παράγετε συνολικά? Πριν το πω αυτό, θα πω το εξής. Παρακαλώ. Έχει μεγάλη πλάκα οι αντιλήψεις και οι διαφορετικότητες που μπορεί να υπάρχουν σε δύο Ινωπιούς. Γι' αυτό ήθελα να έρθετε και οι δύο εδώ, γιατί είστε διαφορετικές γενιές, οπότε έχετε διαφορετική προσέγγιση στα πράγματα και ματιά. Έχουμε λοιπόν, κοίταξε, έχουμε ένα Ινωπίο το οποίο κάνει τη δουλειά του. Και έχουμε ελεύσεις νεαρών εινολόγων και βεβαίως ανθρώπων που θα συνεχίσουν το Ινωπίο, οι οποίοι θέλουν να κάνουν και αυτή τη δουλειά τους. Έτσι. Λοιπόν, έχω να πω λοιπόν το εξής. Ότι ο Δημήτρης είχε απομονώσει καρδιές από μικρά αμπέλια, συγκεκριμένα αμπελάκια, παλιά αμπέλια τα οποία είναι βαλμένα πάνω σε. Δεν έχουν, ας πούμε, δεν είναι πάνω σε υποκείμενο, αμπέλια τα οποία είναι πολύ μικρά και κάνει τα δικά του κρασιά, τα δικά του αγιοργήτικα. Με πολύ διαφορετικούς, εντελώς και διαφορετική φιλοσοφία από αυτή που έχουμε αναπτύξει όλα τα χρόνια στο Ινωπίο και τις οποίες πια έχουμε γίνει και δέσμοι υπηρετώντας τη φιλοσοφία μας. Έτσι. Και έχει κάνει πολύ ωραία πράγματα ο μπαγάσας αυτός. Και ελπίζω κάποια στιγμή να αρχίσει, γιατί τα εμφιαλώνει, τα εκφύνει, τα εμφιαλώνει, τα αφήνει, μας έχει γεμίσει τις αποθήκες με κρασιά. Ελπίζω κάποια στιγμή να τα δείξει βέβαια, γιατί έχει πολύ ενδιαφέρον να δει κανείς και το αγιοργήτικο με την καινούργια γενιά, με το καινούργιο μυαλό. Αυτό λοιπόν είναι ένα νέο το οποίο σύντομα θα πρέπει να μας πει αν θα βγάλει κανένα κρασί, να το δούμε πώς είναι. Λοιπόν, γι' αυτό ήθελα να ρωτήσω πόσες ετικέτες φτιάχνετε, γιατί η επόμενη ερώτηση θα ήταν αν με τις τόσες ετικέτες που έχετε ήδη υπάρχει χρόνος για πειραματισμούς. Αλλά από ό,τι μου λέτε, κάτι σκαρώνει όλη την ώρα. Κοίταξε να δεις τι γίνεται. Δεν σταματάμε. Να κάνουμε ένα cut. Εδώ.
Πριν Να κάνουμε. κάνουμε κάτι, γιατί δεν μου αρέσει που έχουμε ποτήρια άδεια, ρε παιδί μου. Αυτό ήθελα να σας πω. Αλλά με Αυτό ήθελα να σας έχει πω. πιάσει. Να ανοίξουμε τον Μεγαΐνο. Πάτε έτσι τρίβει, κάτι να φαίνεται εδώ. Δεν είναι δυνατόν να μιλάμε τόση ώρα. Δεν είναι και Συνήθως όποιο. κάπου εδώ ανοίγεται ένα κρασί. Ανοίγω ένα κρασί και μου Θες να φαίνεται λάβω. κιόλας. Να κάνουμε μια, πώς τη λέμε, μια τάκα να πούμε. Τι ρε παιδιά, δεν πάτε κάτι να πιούμε. Μ' αρέσει πολύ όλο αυτό, δεν θέλω να το κόψω. Οκ. Ωραία, όπως είναι. Σημαίνει. Λοιπόν, θα φέρεις εσύ το κρασί. Μάλιστα. Ωραία. Μου έχετε φέρει, τι μου έχετε φέρει, έναν Μεγαΐνο του 2010, μου είπατε. Ορθώς. Ορθώς. Και είπαμε τόσα πράγματα για το Μεγαΐνο πριν και μας πήρε μπάλα με την κουβέντα. Δεν ανοίξαμε ένα κρασί να πιούμε. Να σου πω κάτι. Αυτό το πράγμα εδώ που κάνουμε τώρα, αν το συνεχίσουμε έτσι, θα φύγουμε το πρωί. Θα έχουμε γράψει, δηλαδή πραγματικά πίστεψέ με, ταινία και σενάριο για σειρά στο Netflix, όχι αστεία. Δεν κάνω πλάκα. Δεν πειράζει, ας κάνουμε. Κάτσε, εσύ, βάλτε σε μια τάξη, γιατί δεν ξέρω. Δηλαδή, ήθελα να κάνουμε ένα δεύτερο και δεν θέλει ένα κόλπο εδώ πέρα. Έτσι. Μα τα έχω όλα σημειωμένα, μην Το φωνές. ξέρω, και είσαι ακόμα στην πρώτη ερώτηση. Με έχει διαλύσει. Εσείς με έχετε βάλει Βλέπεις στο από μάτι, μακριά. μάλλον. Έχει κανένα ενδιαφέρον ιστορία τουλάχιστον. Ναι, ωραία. Έτσι είναι και το κρασί το επιτυχημένο, ναι, ρε μου. Άμα βρει ένα μπουκάλι κρασί να τελειώνει μπαμ σε δευτερόλεπτα, πάει να πει ότι κάτι ωραίο έχει. Έτσι είναι, νερά μου κυρία, το ξέρεις εσύ αυτό. Το ξέρω πολύ βιώσει. καλά. Και είμαστε και τυχεροί ακόμα. Τι? Γιατί να μίζει. Τι είπε? Μα τι λέει ο νεαρός. Γιατί να μίζει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Δημήτρη. Εμείς γράφουμε κανονικά τώρα, Να μην Α, ρωτάς. θα ξεκινήσει εγώ να μιλάω, αλλά Κάτι πεις να πεις. Έχουμε σύνολο γύρω στις 18 ετικέτες που κυκλοφορούμε. πείτε τόσο πολλές. Ναι. Σαν σούπερ μάρκετ είναι. Ναι, πειραματισμούς κάνουμε κάθε χρονιά, σε κάθε τρίγο και είναι για πλάκα 5-6. 5-6 διαφορετικές συνταγές τώρα. Ναι, διαφορετική παραδομή. Είτε είναι από τα πιο απλά αμπελοτόπια να χωρίσουμε μεταξύ, είτε είναι υνοποιητικής μεθόδη να παίξουμε με αμφορείς, να παίξουμε με βαρέλια. Ό,τι μπορείς να φανταστείς. Είναι κάθε χρόνο πολλές μέχρι να καταλήξουμε να πάρουμε κάποια απόφαση ή όχι. Κανένα δείγμα θα φέρεις. Άμα θες. Πετυχημένο ή όχι. Κύριε Γιώργο, αμπελουργικά τι δυσκολίες έχει το αγιοργήτικο. Να πω και την προηγούμενη ερώτηση καλύτερα. Δεν θυμάμαι τι είχα ρωτήσει, πείτε. Όχι, για τις ετικέτες. Θέλω να κάνω μια αυτοκριτική. Ναι. Επειδή λοιπόν η δική μας γενιά ήταν μια γενιά η οποία δεν σταμάταγε να γεννά πράγματα και να θέλει να κάνει και άλλα κρασιά και άλλα κρασιά και άλλα κρασιά, βρεθήκαμε, όπως είπε ο Δημήτρης, με 18 ετικέτες. Δεν είναι αστείο πράγμα. Είναι να έχεις 18 παιδιά και τα γεννάς κάθε χρόνο. Τρομερή προσήλωση, τρομερή αφοσίωση για να κρατιέσαι εκεί πάνω ψηλά πάντα. Έχουμε αποφασίσει ότι θα τις κάνουμε 19. Θα καρατομήσουμε μία για να κάνουμε μία άλλη, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν ξύνουμε τα νύχια μας για να είμαστε πάντα πάνω στο θέμα όλων των εινοποιήσεων, όλων των τεχνικών και όλων των πραγμάτων τα οποία υπάρχουν και να είμαστε έτοιμοι για τα πάντα, για όποια στιγμή θέλει. Ένα ωραίο πράγμα που μου αρέσει να κάνω στο εινοποιείο, το ξέρω Δημήτρης, είναι ότι όταν έρχονται τα νέα παιδιά, οι εινολόγοι κτλ. Λέω, τι κρασί θέλετε να κάνουμε, με κοιτάζουν. Λέω, τι κρασί θέλετε να κάνετε, είμαστε όλοι εινολόγοι. Θέλετε να κάνουμε, ξέρω εγώ, ένα σέρι, μια σαμπάνια, μια ρετσίνα. Ό,τι και να είναι η δουλειά μας να το κάνουμε. Έχουμε σταφύλια, να το κάνουμε. Και το κάνουμε. Και γίνεται και πολύ ωραίο. Άλλο να κάνεις ένα κρασί, και άλλο να υπηρετείς μια φιλοσοφία, να το ξανακάνεις όμοιο, να το ξανακάνεις από τα ίδια μπέλια, να το ξανακάνεις στο ίδιο στυλ. Αλλά η δουλειά μας είναι αυτή. Βάλε μας όπου θες τον κόσμο, να φτιάξουμε ένα ωραίο κρασί, θα το κάνουμε. Δεν σταματάμε λοιπόν τους πειραματισμούς. Και οι πειραματισμοί δεν έχουν να κάνουν μόνο με την εινοποιητική πλευρά, αλλά και με την αμπελουργική. Για να έρθω στην ερώτηση που διέκοψα προηγουμένως. Το γεωργίτικο είναι μια ποικιλία η οποία έχει όλα τα καλά του Θεού και έχει και τα εξής, και μάλλον επειδή, όπως το είπε ο Δημήτρης, είναι παιδική χαρά, αντιδρά πολύ ωραία όταν είναι παιδική χαρά και το κλίμα. Όταν αρχίσουν οι πρώτες βροχές, το γεωργίτικο είναι πάρα πολύ ευαίσθητο. Έχει πολύ μεγάλη προσοχή, το που είναι φυτευμένο, το πώς θα αντιδράσεις, το πώς έχει πολλούς εχθρούς, πολλές ασθένειες οι οποίες μπορούν να το βλάψουν. Θέλει μια ολόκληρη φιλοσοφία να στέκεσαι απέναντί του και βέβαια οι πρακτικές, οι εμπλουργικές δεν σταματούν. Και βεβαίως τώρα πια όπου το αγιοργίτικο, ίσως καλύτερα να μας μιλήσει ο Δημήτρης γι' αυτό,
μπαίνει και στην κατεργασία της καταγραφής των κλώνων, μπαίνει και στην κατεργασία της καθαρότητας του από διάφορες, όπως έχουν πολλές ποικιλίες, ιώσεις κλπ. Μπαίνει σε μια διαδικασία διαφορετική και αντιλήψεων που αφορούν και την κλιματική αλλαγή. Τα πράγματα είναι ακόμα πιο μυστήρια, ακόμα πιο δύσκολα, ακόμα πιο... Έτσι, για πες μας λοιπόν, Δημήτρη, για αυτό το ζήτημα των κλώνων και όλο αυτό το οποίο είναι μάλιστα, αν θες, και η δική σου γενιά περισσότερο, γιατί εγώ θα συνεχίσω να ασχολούμαι με αυτό που ξέρω. Σίγουρα. Δεν ξέρω αν έχει ενημερωθεί καθόλου για τους κλόνους, έχει συζητηθεί λίγο. Θα ήθελα να σε ρωτήσω αν ειδικά με τις αλλαγές θερμοκρασίας και με τις ετήσιες πυρκαγιές που έχουμε πλέον επηρεάζονται τα σταφύλια και αν θα έχουν ήδη ή αν στο μέλλον δημιουργηθούν κλόνοι οι οποίοι είναι πιο ανθεκτικοί στις υψηλές θερμοκρασίες και σε όλο αυτό που τραβάνε τα αμπέλια και με τις βροχές αντίστοιχα. Κοίταξε. Ενημέρωσέ με για αυτό που ήθελες, γιατί μπορεί να μην το γνωρίζω. Καταρχάς, να ξεκινήσουμε το τι είναι κλόνος. Δεν ξέρω αν είναι κάτι που το έχεις αναφέρει. Δεν το έχουμε αναφέρει, εννοείται να το πούμε. Ωραία. Ο κλόνος, για να έχουμε όλοι στο νου μας, είναι κάτι σαν υποποικιλία. Παίρνουμε μια ποικιλία. Αν φυτέψουμε ένα αμπέλι με την ίδια ακριβώς ποικιλία, θα υπάρξουν διαφορές μικρές γενετικές. Περπατώντας δηλαδή στο αμπέλι που έχουμε φυτέψει, το ένα πρέπει να μπορεί να έχει λίγο μεγαλύτερο σταφύλι, το άλλο λίγο μικρότερο, λίγο πιο σκούρο χρώμα, μεγαλύτερη παραγωγή, μικρότερη παραγωγή. Είναι αυτές μικρές διαφορές που ενώ όλα είναι αγιοργήτικο, έχουν κάποιες μικρές αποκλίσεις. Στο μυαλό μας μπορεί να είναι τα τρίδημα με ίδιο γενετικό υλικό ακριβώς, τα οποία να μην είναι ίδια το ένα με το άλλο. Ή αν είναι ολόιδια, έχουν και τις μικρές διαφορές τους. Αυτό το πράγμα είναι η κυκλώνη. Και όταν φυτεύεις ένα αμπέλι, μπορείς να διαλέξεις σε πολλές ποικιλίες, όχι όλες, τον κλόνο που θες να βάλεις. Υπάρχει στο σειρά, ας πούμε, ο κλόνος 503, 508, 610 και ούτω καθεξής. Έχει να κάνει και με το χώμα, κάτι που να προσαρμόζεται καλύτερα. Έχει να κάνει με μεγαλύτερες ή μικρότερες παραγωγές, οξύτητες. Πολλά πράγματα που έχουν μελετηθεί. Στην Ελλάδα είμαστε αρκετά σε αρχικό επίπεδο για να μελετήσουμε κλόνους. Έχουν γίνει πολύ καλές προσπάθειες. Είναι ο κύριος Μπακασχέτας που βρίσκεται στο Λέοντιο στην ΕΜΕΑ και ο οποίος δουλεύει πάρα πολύ με το αγιοργήτικο και άλλες ποικιλίες και μελετάει κλόνους. Και πλέον εδώ και κάποια χρόνια, μπορεί να είναι 6-7 χρόνια, έχει βγάλει κάποιους κλόνους αγιοργήτικου, γιατί το μεγάλο πρόβλημα που υπήρξε με το αγιοργήτικο ήταν για να καταφέρει να απομονώσει αμπέλια υγιή και να φτιάξει να παράγει για να τους φτιάξει τους κλόνους, ήταν πάρα πολύ δύσκολο από θέμα ασθενειών. Το αγιοργήτικο γενικά είναι μια ποικιλία που στην ΕΜΕΑ είναι πολύ ιωμένο, με ιώσεις όχι που το καταστρέφουν, αλλά που αλλοιώνουν τον χαρακτήρα του. Οπότε έπρεπε να ψάξει να βρει αμπέλια που ήταν υγιή, ιδανικά νεαρά, γιατί όσο μεγαλύτερο είναι ένα αμπέλι, τόσο περισσότερες ιώσεις έχει, και να πολλαπλασιάσει αυτό το υλικό για να καταφέρει να φτιάξει κλόνους χωρίς προβλήματα, χωρίς ιώσεις εξ αρχής. Έχουν γίνει πολλές προσπάθειες και πολλές φυτεύσεις με αυτούς τους καινούριους κλόνους, οι οποίοι θεωρούνται πολλά υποσχόμενοι στο αγιοργήτικο, καθώς η απουσία ιώσεων θα αναδείξουν λογικά αγιοργήτικα με καλύτερη καθαρότητα φρούτου. Και αυτό είναι κάτι που αναμένουμε να δούμε. Απλώς οι αμπελώνες είναι ακόμα νεαροί και τα αποτελέσματα αυτά δεν τα έχουμε πάρει για να είμαστε 100% σίγουροι για το τι θα γίνει. Θα φανεί σύντομα. Εμάς η πρώτη φύτευση ήταν νομίζω πριν 5 ή 6 χρόνια. Πρέπει να φυτεύτηκε το 2018. Δεν έχουν δώσει ακόμα. Έχουν δώσει. Απλά. Και έχουμε κάνει και μια προηγούμενη επαφή, τέλος πάντων. Ναι. Τα αποτελέσματα, ειδικά των τελευταίων χρόνων, ήταν δύσκολα, γιατί ήταν δύο τελευταίες χρονιές πολύ δύσκολες σε θέμα παραγωγής. Οπότε δεν μπορείς εύκολα να απομονώσεις αυτό το κομμάτι για να εινοποιήσεις και να κρατήσεις μετά αυτό το κρασί, γιατί αυτό έχει σημασία. Όντως έχουμε δει πολύ ωραίο φρούτο. Απλά θεωρώ ότι αν δεν φτάσουμε μια ηλικία δεκαετίας για να δεις πώς αντιδρά από θέμα παραγωγής στο αμπέλι, από θέμα αντίστασης σε ασθένειες, δυνατότητας καλλιέργειας δηλαδή σωστής, δεν είμαστε 100% σίγουροι για τα αποτελέσματα. Αυτό. Ποιες είναι οι μεγαλύτερες δυσκολίες σας που έχετε αντιμετωπίσει τα τελευταία 2 χρόνια? Με μεγάλη διαφορά εξεργασία. Είναι κάτι το οποίο. Βασικά ανάλογα, γιατί είναι και το εφέ της χρονιάς. Δηλαδή, το προηγούμενο έτος ήταν πάρα πολύ δύσκολη ο τρίγος, γιατί υπήρξε πολύ περονόσπορος. Υπήρχαν συνθήκες, το οποίο είναι κάτι πολύ σπάνιο στην Ελλάδα να δημιουργηθεί, ειδικά στην ΕΜΕΑ. Θέλει πολύ συχνές βροχές, αλλά θέλει και ζέστη. Και αυτό δεν συμβαίνει εύκολα στην Ελλάδα. Να έχεις βροχή τακτική για κάποιες μέρες και ζέστη ταυτόχρονα.
Οπότε υπήρξε αυτό το φαινόμενο και χάθηκαν πάρα πολλά σταφύλια στο λόγο γενικά στην περιοχή. Ταυτόχρονα όμως ήταν και μια χρονιά που δεν είχε λόγω έλλειψης νερού, λόγω κάποιων συνθηκών κατά τη διάρκεια της άνθησης, και τα δύο μάλλον, δεν είχε παραγωγή. Ήταν πολύ πολύ χαμηλές οι παραγωγές. Δηλαδή από ένα μπέλι που μπορεί να έκανε 700 κιλά το στρέμμα, είχαμε 250 κιλά το στρέμμα. Ήταν κάτω του μισού, το οποίο είναι τραγικό σε μια ειδικά περιοχή που παράγει και πολύ σταφύλι. Και μετά είναι η ξηρασία, το οποίο είναι η έλλειψη νερού, που μπλοκάρει πάρα πολλά στάδια ορίμανσης του σταφυλιού, αλλά και ανάπτυξη της αμπέλου. Το οποίο όμως δεν είναι διαχειρίσιμο. Η έντονη ζέστη, η έλλειψη νερού, είσαι λίγο. Μπορείς να βοηθήσεις το αμπέλι μέχρι ενός σημείου, απλά δεν μπορείς να κάνεις πολλά πράγματα. Κύριε Γιώργο, θέλετε να προσθέσετε κάτι? Όχι. Πάμε σε καλύτερα. Περιμένουμε καλύτερες χρονιές. Το 2024 πώς ήτανε? Αυτό ήταν το μανικάκι το μεγάλο. Το 2024 ήταν μια χρονιά που εγώ το καλοκαίρι από τον Ιούνιο μήνα, γιατί εμένα μου αρέσει να προσομοιάζω την άμπελο με τον εαυτό μου. Από τον Ιούνιο μήνα μέχρι τον Σεπτέμβριο μήνα δεν χρειάστηκε ένα βράδυ να βάλω κάτι. Αισθάνθηκα ότι ήμουν στο Ντουμπάι και ήμουν κλεισμένος μέσα στο σπίτι μου, δηλαδή με το air condition. Ήταν 3 μήνες αφόρητη ζέστης. Φανταστείτε λοιπόν αυτά τα καημένα τα μπελάκια, τα οποία χάσαν την μπάλα. Είδαμε αμπέλια τα οποία, αμπέλια ξέρω εγώ, εξαιρετικά ορεινά που οριμάζουν τον Οκτώβριο να είναι έτοιμα τέλος Αυγούστου. Εσείς πότε τριγήσατε, πόσο νωρίτερα τριγήσατε φέτος? 2,5 εβδομάδες. Ποια ποικιλία ήταν, μαζέψατε νωρίτερα? Σαρντονέ. Ξεκινάμε πάντα με το Σαρντονέ και ήταν πολύ πολύ νωρίτερα. Και αντί για μέσα Αυγούστου ήταν τέλη Ιουλίου. Πώς αντιμετωπίζετε, έχετε βρει τρόπους αντιμετώπισης αυτού του θερμικού στρες των φυτών, ή δεν υπάρχει κάτι που μπορείτε να κάνετε? Υπάρχουν κάποια εργαλεία. Όχι, υπάρχουν κάποια εργαλεία. Απλώς είναι νομίζω πολύ τεχνικές οι κουβέντες αυτές. Πάντα βρίσκουμε έναν τρόπο. Πάντα προσπαθούμε να βοηθήσουμε τη φύση. Μα θέλετε με το νερό, μα θέλετε, αν μπορούμε και το έχουμε, θέλετε να αφαιρέσουμε στα φύλλα για να δώσουμε λιγότερο άγχος στα μπέλια μας, να αφήσουμε περισσότερα φύλλα. Υπάρχουν πάρα πολλές τεχνικές. Πραγματικά είναι τεχνικές όμως, που εκεί είμαστε, τις δείχνουμε, δεν είναι τίποτα μυστικό. Απλώς νομίζω ότι είναι πολύ εξειδικευμένα πράγματα για να αναφερθούμε πολύ σε αυτά. Παρ' όλα αυτά, αυτές μια σειρά τεχνικών και μια σειρά αντιλήψεων, ας πούμε βλέπουμε ότι τα κλασικά σκευάσματα που θα κάνουν, που παλιά χρησιμοποιούσαμε στα μπέλια, δεν αντιδρούν το ίδιο με τις υψηλές θερμοκρασίες. Ίσως τα βιολογικά σκευάσματα, διόρθωσε με Δημήτρη, αντιδρούν πολύ καλύτερα. Αλλάζουμε νοοτροπίες συνέχεια. Προσπαθούμε να ακολουθήσουμε τη φύση και να αφήνουμε να μας μιλάει για να καταλαβαίνουμε τι γίνεται. Τα καταφέρνουμε μερικά πράγματα. Δηλαδή ήταν μια χρονιά τέτοια που νόμιζα ότι θα καταστραφούμε στα λευκά κρασιά. Τελικά καταστραφήκαμε στα κόκκινα κρασιά, ενώ τα λευκά μας κρασιά βεβαίως ήταν πολύ λιγότερα, άψογα, καταπληκτικά. Στα κόκκινα τρομάζουμε αυτή τη στιγμή να δούμε πώς θα πάνε, τι θα γίνει, αν θα είναι εντάξει, αν δεν θα είναι εντάξει. Ήταν μια πολύ δύσκολη χρονιά, από τις δυσκολότερες. Όλα αυτά τα χρόνια έχετε συναντήσει ποτέ κάποια χρονιά που να την κάψετε τελείως, να πείτε ότι είναι τόσο δύσκολη που φέτος δεν βγάζω κρασί? Βέβαια. Δεν γίνεται αυτό. Ποια χρονιά ήταν αυτή? Κοίταξτε, λοιπόν, η μία περίπτωση είναι να έχεις καταστραφεί από τη φύση και άλλη περίπτωση είναι να επιλέξεις ότι η χρονιά δεν είναι καλή για σένα. Δηλαδή. Οικονομικά σε παίρνει αυτό? Άμα σε παίρνει. Άμα σε παίρνει. Και επειδή μιλάμε για τον μεγάλο ίνο, οφείλει να σε παίρνει, διότι πρέπει να είσαι εντάξει με αυτό. Θα πω το εξής, το 2009. Ήταν μια χρονιά η οποία έκανε πολλά σταφύλια. Είχαμε ευτυχία μεγάλη. Καταπληκτικό, έρχονταν τα σταφύλια και είχαμε ένα γεωργίτικο που από την πολύ βροχή είχε κάτι ρόγες τεράστιες. Αυτό δεν ήταν καλό, διότι το κρασί το οποίο στη συνέχεια ετοιμάσαμε ήταν ένα κρασί το οποίο ήταν νερένιο. Επομένως αυτό το κρασί ούτε καν το βάλαμε στα βαρέλια μας, κάναμε το σταματήσαμε εκεί και δεν βγάλαμε ποτέ αυτή τη χρονιά, παρά μόνο διαλέξαμε 2 βαρελάκια να τα προχωρήσουμε εκείνη τη χρονιά για να μπορέσουμε να εξυπηρετήσουμε το κρασί μας, το λαβύρινθο, που έχει ένα sequence, που έχει μια αλληλουχία ετών. Άλλες περιπτώσεις όμως είναι, ας πούμε, το 2002. 2002 στην ΕΜΕΑ, θυμάμαι ήταν κάτι σαν 25 Αυγούστου
Και για περίπου 20 ημέρες, ναι, κάθε μεσημέρι έβρεχε. Και μετά βγαίνει ήλιος. Και κάθε μεσημέρι έβρεχε και μετά είναι ήλιος. Αυτό το θέαμα δεν θα ξεχάσω ποτέ στη ζωή μου. Φτάσαμε κάποια στιγμή να φτάσουμε στον τρίγο και τα σταφύλια ήταν σάπια. 30.000 και πλέον τόνοι από άκρου εις άκρου στην Νεμαία με σάπια σταφύλια. Κρέμονταν. Τα μόνα σταφύλια που μπορέσαμε να τριγύσουμε ήταν στη θέση ένα μπελάκι του Μεγάλου Ίνου στο Καμαρόρεμα, όπου ήταν, επειδή πέτρινο το έδαφος εκεί, μπορούσαμε να τριγύσουμε για σταφύλια και κάναμε λίγο κρασί. Και μάλιστα το ψιλοβγάλαμε στην αγορά. Δεν ήταν ότι ήταν πολύ κακό κρασί, αλλά τέλος πάντων δεν ήμασταν και πολύ περήφανοι γι' αυτό. Αντιθέτως, τώρα που ανοίγουμε αυτή τη χρονιά του 2002, μετά από πολλά χρόνια, γιατί δεν τολμούσαμε να την ανοίξουμε, έχει πολύ ενδιαφέρον το πώς έχει μεγαλώσει αυτό το κρασί. Αυτή είναι μια χρονιά που θυμάμαι πολύ έντονα, σαν μια χρονιά ολικής αποτυχίας. Δεν τριγύθηκε κανένας να κάνει ένα μπέλι. Δεν τριγύσανε πάρα πολύ παραγωγή στην ΕΜΕΑ τότε, ναι. Κανένας. Αυτό που λέω, κανένας του συνεταιρισμός, ούτε τίποτα. Anyway, λοιπόν, αυτό είναι μια πολύ δύσκολη. Πώς τα ζυγίζετε αυτά? Πώς το ζυγίζετε ότι φέτος δεν θα βγάλω καθόλου κρασί? Δεν θέλω να το σκέφτομαι. Τι είναι αυτό? Πώς δεν γίνεται? Γιατί ο κόπος μιας ολόκληρης χρονιάς πάει χαμένος μέσα σε ένα μήνα. Όταν κάνεις κρασί δεν πάει χαμένος, γιατί αν το υποβιβάσεις το κάνεις ένα άλλο κρασί, πιο φθηνό, διαφορετικό. Αν όμως χάσεις μια ολόκληρη παραγωγή, όπως και φέτος χάσαμε τεράστια. Φέτος ήταν η χρονιά του 24. Όταν λέει ο Δημήτρης ότι πήραμε αμπέλια με 200 και 250 κιλά το στρέμμα, αυτό είναι καταστροφή σχεδόν πλήρης. Έτσι. Δεν παίζεται, είναι ένα οικονομικό αποτέλεσμα πάρα πολύ δύσκολο. Και σταθείτε τώρα εδώ. Πολύ δύσκολο για μας, πολύ ωραία. Φανταστείτε πόσο δύσκολο ακόμα για τους αμπελουργούς της περιοχής, οι οποίοι στηρίζονται μόνο σε αυτό το εισόδημα, έτσι. Δεν είναι αστείο πράγμα. Είναι σοβαρό. Και μάλιστα μια δεύτερη χρονιά, τέλος πάντων και η προηγούμενη, έτσι. Anyway, είναι δύσκολο. Η οικονομία του κρασιού είναι πολύ δύσκολη. Χρειάζεται θησαυροφυλάκιο. Είχα λοιπόν ένα φίλο, το ξέρετε το κρασί το Σατό Μουσάρ. Ο Σέρζο Σάρ, ένας από τους ανθρώπους που ο ιδιοκτήτης του Σατό Μουσάρ, είναι ένα φίλος μου. Όταν το ρώτησα λοιπόν κάποια στιγμή και του είπα, Σέρζ, τι κάνετε εκεί στο Λίβανο με όλους αυτούς τους πολέμους, ναι, που υπάρχουν φορές που κάνετε τρίγο κάθε 3 χρόνια κλπ. Κοίταξε μου λέει. Καταρχάς, όταν είναι ο τρίγος, πάντα πάμε να κάνουμε ένα τρίγο. Σταματάει ο πόλεμος. Μεγάλη υπόθεση αυτή, γιατί παντού σταματάει ο πόλεμος όταν υπάρχει τρίγος. Αλλά δεν σημαίνει ότι παίρνουμε και σταφύλια. Ή και τα σταφύλια μας δεν είναι μπαρουτοκαπνισμένα. Έτσι. Και πώς λέει αντιμετωπίζουμε οικονομικά την επιβίωσή μας? Από το κελάρι μας. Ένα από τα μεγαλύτερα μαθήματα που πήρα στη ζωή μου ήταν αυτά. Από το κελάρι μας. Δηλαδή, από τότε που το άκουσα αυτό, ήθελα να έχω ένα κελάρι τόσο πλούσιο, τόσο γεμάτο, που να είναι ικανό να τα βγάλει πέρα και 1 και 2 και 3 χρονιές. Και πράγματι, νομίζω ότι η φιλοσοφία αυτά τα 2 τελευταία χρόνια, ιδιαίτερα με το Αγιοργήτικο και με την ΕΜΕΑ, μας βγήκε μπροστά. Ναι. Μιας και αναφέρατε το Λαβύρινθο, να πούμε λίγο την ιστορία του και τη φιλοσοφία του που μου αρέσει πάρα πολύ και το σύστημα Σολέρα που χρησιμοποιείτε. Για καιρό προσπαθούσα να αποκωδικοποιήσω την ετικέτα του, μέχρι που διάβασα την ιστορία του, ότι το ξεκινήσατε το 99, οπότε πάντα ο αριθμός 99 είναι πάνω και τα επόμενα 2 ψηφία αναγράφουν τη σοδιά. Σωστά. Οπότε ο Λαβύρινθος δεν βγαίνει κάθε χρόνο. Κάθε πότε βγάζετε Λαβύρινθο? Όχι. Βγαίνει κάθε χρόνο. Κάθε χρόνο βγάζετε? Βεβαίως. Λοιπόν, δέστε, καταρχάς να πω την ιστορία. Η ιστορία είναι η εξής. Είμαστε λοιπόν εκεί στο 97-96, θυμάμαι πότε είναι, και πάντα κουβεντιάζουμε. Ένας από τους ανθρώπους με τους οποίους κουβεντιάζουμε στο κτήμα είναι ο κ. Βαζαράκης, το γνωρίζετε. Και μια κουβέντα που έχουμε είναι, μα για ποιον φτιάχνουμε το Μέγα Ίνο? Το Μεγάλο Ίνο το φτιάχνουμε για τους ανθρώπους που θα τον πάρουν και θα τον πιούν σπίτι τους την επόμενη μέρα, ή για τους ανθρώπους που θα τον βάλουν στο κελάρι τους και θα περιμένουν 10 χρόνια να τον πιούν? Πολύ δύσκολο κόλπο αυτό. Πολύ δύσκολη η ιστορία αυτή, μιας και σήμερα ξέρουμε ότι από τα 100 μπουκάλια που αγοράζονται αυτό το λεπτό στον πλανήτη, έτσι, τα 99 θα ποθούν το επόμενο λεπτό. Σας ενοχλεί αυτό? Να πω, Σας ενοχλεί αυτό? Όχι, δεν με ενοχλεί τίποτα. Καταρχάς, ποιος είμαι εγώ να με ενοχλεί
το πώς σκέφτεται ο άνθρωπος του κρασιού που θέλει να πιει το κρασί του και να ευχαριστηθεί. Αλλά έχετε άλλες ετικέτες που είναι για πιο άμεση Ναι, κατανάλωση. καλά, άλλο αυτό. Κοιτάξτε, το κρασί θέλει σαν το θέατρο. Θέλει δυο. Θέλει έναν που να παίζει ωραία και κάποιον από κάτω να χειροκροτάει ή να μην χειροκροτά. Για να πετύχει παράσταση χρειάζονται και τα δυο. Επομένως, λοιπόν, για να γυρίσω πίσω, και αφού πέρασαν χρόνια, αποδείχθηκε ότι ο μεγάλος ίνος είναι ένα ωραίο κρασί να το πιει κανείς όταν κυκλοφορεί μετά από 2, 3, 4 χρόνια. Αλλά άμα θέλει, να το βάλει και στο κελάρι του. Και τα λέω αυτά γιατί δεν θα μιλούσα διαφορετικά. Αν δεν είχα την προσωπική εμπειρία των 38 εσοδιών, να πω ότι έλα να ανοίξουμε ένα 25 χρονών κρασί, ας πούμε, και να το ευχαριστηθούμε. Όπως αυτό, τι ανοίξαμε τώρα εδώ, ένα 2010. Τι έχουμε τώρα, 14 χρόνια. Πώς σου φαίνεται, Σοφία? Εξαιρετικό. Τι βλέπεις, λοιπόν? Αυτό έχει σημασία. Βγάζει έναν εξαιρετικό γήινο χαρακτήρα που με τρελαίνει εμένα. Εκείνο που είναι καταπληκτικό είναι το ότι μπορούν αυτά τα κρασιά να οριμάζουν πολύ ωραία. Αυτό μας κάνει πολύ περήφανους, γιατί ζούμε μοναδικές στιγμές στο κτήμα. Έρχονται άνθρωποι που λένε γεννήθηκε ο γιος μου και θέλω, η κόρη μου, και θέλω ένα μπουκάλι μεγάλο να το πιω στα 18 του. Ή έρχονται παππούδες και λένε θα γίνει 18 χρονών ο εγγονός μου και θέλω ένα κρασί του 1994, το 2002, ξέρω κτλ. Απίθανα πράγματα έχουμε ζήσει και είμαστε πολύ περήφανοι γι' αυτό. Και τυχεροί που έχουμε κάποια μπέλια που μπορούν να κάνουν τέτοια κρασιά, έτσι. Όμως, για να γυρίσω πίσω στην ιστορία αυτή του λαβύρινθου, όταν μιλάς με ένα λαζαράκι, ας πούμε, πάντα σου ανάβει μια φωτιά και λέει οκ, ας φτιάξουμε λοιπόν ένα κρασί το οποίο να έχει πολλές χρονιές. Ο Λαζαράκης το εμπνεύστηκε και εμείς το εκτελέσαμε. Και θεωρητικά να φτιάξουμε ένα κρασί το οποίο όταν το ανοίγει ο άλλος να είναι έτοιμο. Τελικά είναι έτοιμο. Λες. Είναι λίγο πιο έτοιμο. Ναι. Οπότε τι κάναμε? Κάναμε ένα μεγάλο φούντρ, ένα ωραίο βαρέλι, 1000 λίτρων. Βάλαμε τη χρονιά του 99. Αφαιρέσαμε μετά την επόμενη χρονιά, το 2000, το λέω περίπου. Το σύστημα Σολέρα μας εξηγήσει και είναι όλες, περίπου το σύστημα απογέμισμα. Είναι δικό μου. Είναι ένα σύστημα δικής μας, πώς να της πω, ένα πρωτόκολλο δικό μας. Πείτε μας τι ακριβώς κάνετε. Είναι λογικό, ας πούμε. Αφαιρούμε λοιπόν το 40%, προσθέτουμε την καινούργια χρονιά. Άρα το 99 έγινε 99-2000. Το 2001 αφαιρούμε το 40% που ήταν 99-2000 και βάζουμε το 2001. Αυτό που αφαιρέσαμε το εμφιαλώσαμε. Και κάθε χρόνο κάνουμε αυτή τη δουλειά. Οπότε όταν έχουμε ένα μπουκάλι λαβύρινθο, κάπου είδα εδώ ένα. Πίσω είναι, ναι. Φέρω. Για να το δούμε. Το βλέπω. Στάσου. Ναι. Για να το εξηγήσω δηλαδή αυτό πώς έχει. Εγώ είμαι οικοδέσποινα, δεν έχω σηκωθεί ούτε δευτερόλεπτο από την καρέκλα. Αλλά ο Δημήτρης τα έχει. Δεν τόσο να διαβάσετε. Λοιπόν, και αυτό με έφερε. Είναι αυτό εδώ και ευχαριστούμε που το έχετε. Όπως βλέπετε εδώ είναι 9916. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αυτό το κρασί ξεκίνησε το 1999 και ότι η τελευταία του χρονιά ήταν το 2016. Αυτό λοιπόν έχει πόσες χρονιές μέσα? Έχει 18 χρονιές, 18 εσοδίες που περιλαμβάνονται μέσα σε αυτό το μπουκάλι. Αυτό είναι κάτι εξαιρετικά μοναδικό, κάτι πολύ έτσι ιδιαίτερο και κάτι που παίρνει χρόνο, κάτι που είναι ένας μύθος του εινοποιείου, κάτι που είναι ένα κληροδότημα στην επόμενη γενιά. Μπορούμε να μιλάμε μέχρι αύριο. Μπράβο στον κύριο Λαζαράκη, τον ευχαριστούμε πάρα πολύ που εμπνεύστηκε αυτό το κρασί. Μπράβο. Και εμείς το ίδιο. Με χαρά να έρθει και εδώ. Δηλαδή, μετά από πόσα χρόνια αυτό. Τι ποσοστό από την εισοδεία του 99 να περιέχει μέσα? Την κάνει την ερώτηση στον κύριο Λαζαράκη, ο οποίος έχει φτιάξει ένα αλγόριθμο για αυτό το κρασί. Αλήθεια. Οπότε ξέρει ακριβώς την απάντηση να μου τη δώσει. Ακριβώς. Έχετε κάνει πάρα πολύ ωραίες ενέργειες και με το λαβύρινθο όμως, γιατί το 2021 κάνατε και μια επαιτειακή έκδοση με μια τελείως διαφορετική ετικέτα στα χρώματα της ελληνικής σημαίας και φτιάξατε πόσες φιάλες φτιάξατε? 1000. 1000 φιάλες, οι οποίες τα χρήματα δώθηκαν. Όχι, ένα λεπτό. Φτιάξαμε 1000 συλλεκτικές φιάλες, έτσι. Θύμισε μου. Ήταν 1021, ήταν κάτι. 1000. Ήταν 1000 φιάλες, οι οποίες βγήκαν, γιατί τόσες βγαίνανε από το κελάρι, δεν μπορούσαν να βγουν από το βαρέλι περισσότερο. 1000 φιάλες, λοιπόν, οι οποίες
Ήταν μια δουλειά που είχε επιμεληθεί πάρα πολύ η Στέλλα. Το packaging δηλαδή, και μαζί με την κυρία Εροφίλη Καζάζη που ήταν χρόνια συνεργάτης μας στο packaging και όλο αυτό τέλος πάντων την εικόνα. Έγινε μια επαιτειακή δουλειά. Έγινε μια δουλειά πραγματικά class, φοβερή. Τέλος πάντων, μην λέμε γι' αυτό. Μαζί με αυτό, για να τιμήσουμε το 1821 έγινε αυτό, έτσι. Βγήκε και ένα ωραίο βιβλίο με απομνημονεύματα του Μακρυγιάννη, το οποίο ήταν μέσα. Και αποφασίσαμε ότι τις 21 πρώτες φιάλες, από το 1 έως το 21, μαζί με τον οίκο δημοπρασιών Βέργος, να τις κάνουμε ένα auction, μια δημοπρασία, και τα χρήματα θα πήγαιναν σε μια φιλανθρωπική πράξη. Στην εταιρεία Σπαστικό Παιδιών Πόρτα Ανοιχτή. Ακριβώς. Συγχαρητήρια για αυτήν την ενέργεια. Να πω. Εκεί ήθελα να καταλήξω. Ναι, Να πω. Ήταν νομίζω και κορονοϊός υπόθεση. Λίγο μετά. 21 ήταν λίγο. Ναι, μπράβο. Άκου τώρα λοιπόν. Και κάναμε τη δημοπρασία αυτή με κάμερες και με τηλέφωνα και είναι μέσα στο εινοποιείο. Έχουν έρθει κυρίες από την Πόρτα Ανοιχτή. Είναι όλος ο κόσμος εκεί και ξεκινάει το auction. Εγώ κάθομαι, έχω την αγωνία να δω πώς θα πάει το πράγμα και ξαφνικά βλέπω λοιπόν τις φιάλες να βγαίνουν σε νούμερα τρελά. Υπήρξε συλλέκτης ο οποίος πήρε το 1, το 8 και το 21 και πλήρωσε για την κάθε μία φιάλη κάτι πάνω από 5.000 ευρώ. Φοβερό. Μαζέψαμε τότε ένα νούμερο γύρω στις 27-30.000 ευρώ, κάτι τέτοιο. Όλες οι φιάλες κάτω από 500 ευρώ δεν υπήρχε καμία. Και ήταν πάρα πολύ ωραίο και συγκινητικό. Εγώ δηλαδή, τι να σας πω, κατέρευσα, είμαι και εύκολο σε αυτά. Και ήταν πολύ συγκινητικό γιατί έβλεπα έτσι την έχει ενωθεί ο κόσμος των συλλεκτών που είναι μυστήριος και ωραίος κόσμος. Ο κόσμος της φιλανθρωπίας και ο κόσμος του κρασιού μαζί. Πανέμορφη στιγμή. Από τις ωραιότητες της ζωής μου. Ποιος το σκέφτηκε αυτό? Όλοι μαζί. Συγχαρητήρια. Τώρα, μιας και έχουμε δύο διαφορετικές ματιές, όπως είπαμε, και ο Δημήτρης ενδεχομένως να παρατηρεί λίγο περισσότερο πώς κινούνται τα πράγματα με το άνοιγμα των αρκετών wine bar. Αυτή η πιο ανάλαφρη κατανάλωση που θέλει να έχει ο κόσμος στα κρασιά, που θέλει να πίνει κρασί χωρίς απαραίτητα να το συνοδεύει με το υπέροχο πλατό που φτιάξα εγώ με τα χεράκια μου και σας περιμένω να το δοκιμάσετε. Και θέλει ο κόσμος απλά να κάτσει να ρίξει μια φιάλη χωρίς απαραίτητα να συνοδεύεται από κάτι. Σας επηρεάζει τον τρόπο που φτιάχνετε τα κρασιά σας πλέον? Δηλαδή να έχουν μια πιο παιχνιδιάρικη νότα και να μην είναι κάτι τόσο ρουστικό όσο είναι ο Μέγασίνος ή ο Λαβύρινθος? Κοίταξε. Όχι. Αλλά ο λόγος είναι ότι έχουμε μια τέτοια γκάμα κρασιών που υπάρχουν κρασιά στην γκάμα μας και υπήρχαν χωρίς να τα έχουμε αλλάξει, τα οποία μπορούσες να τα απολαύσεις και μπορείς να τα απολαύσεις χωρίς να τρως κάτι μαζί σου. Και έχουμε άλλα κρασιά που καλό είναι να τρως και κάτι. Βέβαια, εκεί που έχω καταλήξει είναι ότι είναι λίγο περιορέξιος κολοκυθόπιτα. Με την καλή έννοια. Ότι υπάρχουν άνθρωποι που θα ανοίξουν κρασιά που θα έλεγες με τίποτα χωρίς φαγητό, θα το πιούνε χωρίς φαγητό και θα τα απολαύσουν και πάρα πολύ. Έχει να κάνει πάρα πολύ με το τι απολαμβάνει κάποιος, πώς το απολαμβάνει και με το γούστο του. Δεν έχουμε τροποποιήσει τα κρασιά μας για να είναι πιο εύκολο να τα πιείς και χωρίς φαγητό. Έχουμε κάποια που τα προτείνουμε χωρίς φαγητό, με φαγητό για μένα είναι ακόμα καλύτερα, και κάποια που είναι πολύ δύσκολο να τα απολαύσεις και να τα καταλάβεις χωρίς φαγητό. Είχα δοκιμάσει μέσα στο εινοποιείο, πρέπει να ήταν από τις πρώτες ενέργειες του Σάλτο που είχατε κάνει. Και τότε νομίζω ότι είχατε μόνο μέσα στο εινοποιείο όταν είχα έρθει εγώ. Και μετά αρχίσατε τη διανομή έξω στα σημεία. Εννοείς την τρέχουσα ή κάποια παλιά χρονιά? Την τρέχουσα όταν είχα έρθει τότε. Όταν είχες έρθει, όχι. Το είχες μόνο μέσα στο εινοποιείο. Για όσους ερχόντουσαν στο εινοποιείο μέσα, νομίζω το έδινες να το δοκιμάσουν στο flight, στο tasting. Ή ήταν παλιά χρονιά. Ναι. Ή δεν ήταν το Σάλτο? Το Σάλτο κυκλοφορούσε όταν είχες έρθει στο εινοποιείο. Ναι. Συγγνώμη, θυμάμαι λάθος. Μπορεί να τα κάποια ολόκληρη. Μπορεί. Αλλά θυμάμαι μου έκανε τρομερή εντύπωση η οξύτητά του. Ναι. Αυτό είναι από τα κρασιά, ας πούμε, που δεν θα σου πω άνοιξα το χωρίς φαγητό. Το ανάποδο. Ποιο θα μου έλεγες χωρίς φαγητό? Ξεκάθαρα το Βιονιέ Εκλεκτικ, ας πούμε. Ναι. Ναι.
Είναι ένα κρασί τόσο. Παρόλο που έχει και λίγη λιπαρότητα. Για αυτό το λόγο. Αυτή η λιπαρότητα που έχει, που συνδυάζει μια ωραία οξύτητα χωρίς να είναι too much, είναι πάρα πολύ ευχάριστη. Νομίζω την καλύτερη ατάκα το λέει τον boss εδώ. Η οποία είναι. Όχι, τίποτα. Το καλύτερο pairing με το Βιονιέ Εκλεκτίκ. Με ρωτάνε με τι θα συνοδεύει κανείς το Βιονιέ Εκλεκτίκ και λέω εγώ προσωπικά το καλύτερο φαγητό που έχω για το Βιονιέ Εκλεκτίκ είναι η κυριακάτικη εφημερίδα μου. Δηλαδή να διαβάζω κάτι, ένα βιβλίο, κάτι κτλ. Και να πιω ένα ποτήρι κρασί. Αυτό. Ναι. Δεν σημαίνει. Τι ώρα τη διαβάζετε την κυριακάτικη εφημερίδα, εσύ? Σωστό. Ναι, αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον. Να πω μια κουβέντα. Είναι αλληλένδετα αυτά τα πράγματα. Τα wine bar, επειδή τα ζήσα, γιατί γεννήθηκαν στις καλές μέρες έτσι. Ήταν παιδιά του κρασιού που γεννήθηκε μαζί με αυτά. Ξεκίνησε λοιπόν με ένα ωραίο πλατό τυριών και ένα ποτήρι κρασί σήμερα για να πάμε στα wine bar να δούμε τι γίνεται. Καταπληκτική κουζίνα. Ναι. Φοβερά φαγητά, αριστούργημα. Γιατί? Διότι όσο ανεβαίνει το επίπεδο του κρασιού, τόσο ανεβαίνει η απόλαυση και ο κόσμος που τα αγαπά. Έτσι δεν είναι? Δεν περνάει πια το τυράκι, μόνο το τυράκι, που είναι καταπληκτικό βέβαια, δεν το συζητάμε, αλλά ζητά κανείς να συνοδεύσει πράγματα. Το κρασί, ένα ποτήρι κρασί είναι ένα ποτήρι κρασί πολύ εύκολο. Το δεύτερο ποτήρι κρασί χρειάζεται κάτι. Και για να μην ψωνιζόμαστε, όπως λέω και εγώ, ο άρχοντας του τραπεζιού είναι το φαγητό. Ο συνοδός του τραπεζιού είναι το κρασί και αυτό είναι που είναι η ομορφιά μέσα στο όλο παιχνίδι. Επομένως, νομίζω ότι κολλάνε αυτά τα πράγματα. Καταλαβαίνω ότι υπάρχει διαφορετικές ηλικίες, νεότερες ηλικίες, άλλα στυλ, δεκάδες στυλ. Αυτό που βλέπω σήμερα με τα χαδίθεν natural, με αυτά τα οτιδήποτε. Το καταλαβαίνω πάρα πολύ ωραία κτλ. Αλλά όλα αυτά είναι σαν τους ανθρώπους. Δεν υπάρχει ένα κρασί στον κόσμο που να μοιάζει με ένα άλλο κρασί, που είναι το ίδιο. Έτσι είναι και οι άνθρωποι. Είναι όλοι οι άνθρωποι, αλλά κανένας δεν μοιάζει με τον άλλον. Και έτσι λοιπόν ο καθένας βρίσκει το στυλ του, τον τρόπο του, την τιμή του, γιατί έχει μεγάλη σημασία η τιμή. Δεν το ξεχνάμε και αυτό. Το κρασί πρέπει να είναι φιλικό, πρέπει να μπορεί να το αγοράσεις, πρέπει να μπορεί να το απολαύσεις. Δεν μπορεί να είναι εχθρός, ας πούμε. Έτσι δεν είναι. Επομένως, θέλει πάντα το κουμπί του, θέλει πάντα τη στιγμή του και την ομορφιά του. Το τελευταίο διάστημα έχουν γίνει αρκετά δημοφιλή στην ελληνική αγορά τα πετνάτ. Σκέφτεστε εσείς να κάνετε καμία τέτοια ενέργεια, να δούμε? Μέσα στα πειράματα δηλαδή που κάνετε είναι και αυτό? Έχουμε κάνει. Μας άρεσε. Ναι. Απλά μετά δεν το ξαναπροσπαθήσαμε, η αλήθεια. Γιατί? Λόγω χρόνου πιο πολύ και το αφήσαμε σαν project ότι θα το σκεφτούμε και απλά το αφήσαμε στη θεωρία. Είχαμε δοκιμάσει με Βιονιέ κιόλας. Είχαμε κάνει έναν τρίγο τύπου πράσινο για να ελαφρύνουμε το φορτίο από το αμπέλι. Μαζέψαμε τα σταφύλια γιατί δεν θέλαμε να τα πετάξουμε και τα κάναμε πετνάτ. Είχε τρελό αφρό η αλήθεια, όταν άνοιγε γινόταν χαμός. Μας άρεσε το αποτέλεσμα. Απλά το παγώσαμε. Γενικά το αφρόδες είναι κάτι που το σκεφτόμαστε, αλλά δεν το έχω αποφασίσει και 100%. Τι κριτήρια πρέπει να πληρεί μια ενέργεια για να πείτε ότι τη βγάζω στην αγορά? Νομίζω το πιο βασικό από όλα είναι να τη γουστάρεις. Δηλαδή, όχι να φτιάξεις κάτι για να το φτιάξεις. Τον πώς διαφωνεί? Όχι, τον ακούω. Για μένα. Από εκεί ξεκινάει το πράγμα πάντως. Ναι, δεν θα κάτσω να φτιάξω κάτι σκέτο επειδή μπορεί να είναι μόδα ή μπορεί να υπάρχει μια ζήτηση ξαφνικά μεγάλη. Εκτός και αν πω ότι έχω δοκιμάσει αυτό το στυλ, αυτόν τον τρόπο, μου αρέσει πάρα πολύ, θεωρώ ότι μπορώ να το πετύχω με το γεωργίτικο και θέλω πάρα πολύ να δω τι θα δώσει το γεωργίτικο έτσι και να το κάνω. Τώρα τα κριτήρια που πρέπει να πληρεί προφανώς πρέπει να είναι κάτι που να μπορείς να το ξανακάνεις. Να γίνει έτυχε μια χρονιά, να μπορεί να είναι πάντα καλό και όχι πάλι μια χρονιά, να έχεις αρκετή ποσότητα σε θέμα. Το να βγουν 100 φιάλες μια φορά είναι ωραίο, δοκιμάσαμε κτλ. Πρέπει να είναι για ποσότητα που να μπορεί να κυκλοφορήσει και να έχει ένα λογικό αριθμό για να πωλείται, να κυκλοφορεί και να έχει νόημα παραγωγή του, να είναι βιώσιμο από μόνο του. Το οποίο για μένα αυτό ξεπερνάει, είναι κάπου κοντά στις 1000 φιάλες minimum. Κάτι λιγότερο από αυτό είναι πολύ δύσκολο, θεωρώ, να γίνεται, αλλά περιορίζεται πολύ η επαναληψιμότητα του project και το καθεξής. Εγώ θεωρώ, Δημήτρη, ότι τέλος πάντων για να πούμε ότι βγάζουμε μια φιάλη, καταρχάς
Συχαίνομαι και εκνευρίζομαι πάρα πολύ με την υπόθεση που λέγεται πειραματικά κρασιά στο εμπόριο. Τι πάει να πει, ρε φίλε, πειραματικά κρασιά? Τα πειραματικά κρασιά κάντα σπίτι σου και άμα είναι καλά, τότε βγάλτε στο εμπόριο. Αλλιώς πειραματικά κρασιά, τι δουλειά έχουν να είναι έξω? Δηλαδή, κάνουμε πειράματα με τον κόσμο. Θεωρώ ότι ένα κρασί το οποίο πρέπει να βγει από έναν ενοποιείο σαν και εμάς και άλλα ενοποιεία σαν και εμάς που έχουμε μια ιστορία μεγάλη, πρέπει να έχει μια εξαιρετική επαναληψιμότητα δεδομένων, πραγμάτων, φιλοσοφίας, όπως το λέω, μια πενταετία. Δεν θα βγάλουμε τίποτα ποτέ το οποίο να είναι το κάναμε τώρα, μας άρεσε, το βγάλαμε. Ξέρετε πόσα κρασιά? Στο ενωπείο έχουμε και άλλα κρασιά. Κάνουμε ασύρτικο, κάνουμε σοβινιόν μπλαν. Δεν τα βγάζουμε στην αγορά. Δεν τα βγάζουμε στην αγορά, τα πουλάμε στο κελάρι μας, στο wine shop, στο επισκέψη μου. Δεν τα βγάζουμε στην αγορά. Για να βγάλουμε στην αγορά πρέπει να είμαστε πάρα πολύ σοβαροί για πάρα πολλά πράγματα, γιατί όταν θα βγει δεν υπάρχει επιστροφή. Και κάτι το οποίο χρόνια τώρα έχει μια υπογραφή από το πρώτο στο τελευταίο μπουκάλι και ξέρεις ότι είναι εκεί, δεν θα παίξουμε τώρα, δεν υπάρχει κανένας λόγος. Θέλουμε να είναι πάντα πολύ ψηλά. Έτσι δεν είναι? Πολύ σωστά. Αυτή η συνέπεια όμως που λέτε, πόσο δύσκολο να την επιτύχει σε κρασιά που έχουν μια πάρα πολύ συγκεκριμένη συνταγή επί σειρά δεκαετών, όπως είναι για παράδειγμα ο Μέγας Σύνος? Πάμε. Δεν υπάρχει συνταγή. Συνταγή είναι για τους σεφ. Οι οποίοι παίρνουν τα υλικά τους και φτιάχνουν αυτό που κάνουν και το κάνουν θαυμάσια. Αυτό που κάνουμε εμείς έχει, ξαναλέω, την ηνική φιλοσοφία. Η φιλοσοφία στο ενοποιείο μας είναι κάνουμε το κρασί μας από τα ίδια μπέλια. Δεν λέμε αυτή τη χρονιά δεν κάνει αυτό, φέρτε το δίπλα και ξαναφέρτε το παραδίπλα. Δεν λέμε πέτυχε, πάρουμε τα 5.000 μπουκάλια, θα κάνουμε 25. Ή δεν πέτυχε, ας τα ξανακάνουμε 3, ας πούμε. Η φιλοσοφία λοιπόν έχει να κάνει με το πώς αγγίζει κανείς την αμπελοκαλλιέργεια, η οποία και την εινοποίηση, την τέχνη της εινοποίησης, που το μόνο πράγμα που θα την επηρεάσει θα είναι το κλίμα. Όλα τα άλλα θα είναι περίπου σταθερά. Όταν φτάσεις να βιδώσεις μια βίδα σε αυτό το τραπέζι, για να τη βιδώσεις τελείως, υπάρχει περίπτωση να βιδώσεις τη βίδα με ένα κλικ και να σπάσεις το ξύλο. Πρέπει λοιπόν το βίδωμα να γίνεται αργά, σιγά, πολύ απαλά, πολύ όμορφα, τόσο ανεπαίσθητα που να μην καταλαβαίνει κανείς ότι βιδώθηκε, αλλά που στο τέλος να λένε όλοι τι αριστούργημα είναι αυτό που έφτιαξες. Αντιλαμβάνεστε, θέλω να πω. Όλα αυτά τα χρόνια με τον μεγάλο είναι και με πολλά κρασιά, με την Grand Cuvée, με πολλά κρασιά, γίνεται αυτό το πράγμα. Αυτή η απαλή, ήσυχη, αφοσιωμένη δουλειά στο να κάνουμε ένα κλικ παραπάνω, ένα κλικ παραπάνω, ένα κλικ παραπάνω. Να το πω αλλιώς. Ένα κρασί πολύ εύκολα παίρνει ένα 89 point Parker, έτσι. Όταν θα πάρει 90, άντε να πάρει και το 91. Όταν πάρει το 91, πολύ δύσκολα θα πάει στο 92 και ακόμα πολύ πιο δύσκολα στο 93. Πρόσεξε, είναι πολύ δύσκολο μετά να πας και παραπάνω. Χρειάζεται πολλά χρόνια, πολλή δουλειά, πολλή πιστοποίηση. Αυτή είναι η φιλοσοφία του κρασιού. Αυτή πρεσβεύουμε και με αυτή γινόμαστε παλικάρια. Δηλαδή, έχουμε κρασί τη φλέβα. Δεν την ξέρεις? Πώς δεν την ξέρω? Ήθελα να σας πω για τη φλέβα, γιατί εμένα η φλέβα είναι από τα αγαπημένα μου κρασιά που φτιάχνετε. Είναι ένα κρασί λοιπόν, το φτιάχνουμε από το 2009. Το 2008. Δεν μπορεί να φανταστείς την εμπορική επιτυχία. Βγαίνει από το ενωπείο κάθε χρόνο αυτή τη βδομάδα 15 Δεκεμβρίου και σε 3 εβδομάδες δεν υπάρχει μπουκάλι. Πολύ εύκολο λοιπόν να έρθει κάποιος και να πει ρε φίλε, αφού έχεις ένα τέτοιο ωραίο κρασί και βγάζεις 20.000 μπουκάλια, κάτα 30, κάτα 40, κάτα 50. Από το 2008 μέχρι σήμερα βγάζουν ακριβώς την ίδια παραγωγή που μας δίνουν τα αμπέλια αυτά. Δεν μπορούμε να κοροϊδέψουμε ούτε όταν το πειράξουμε, φαίνεται. Λοιπόν, επομένως θέλω να πω ότι πρέπει να σέβεται κανείς τον εαυτό του πρώτα απ' όλα, τα αμπέλια του, την παραγωγή του και τη φιλοσοφία του. Αυτό είναι πολύ δύσκολο να πειραχτεί. Αν πειραχτεί ποτέ, έχουμε μπέρδεμα. Το λέω σε σένα για να ξέρεις. Η επόμενη ερώτηση, και δεν θα με πιστέψετε τώρα, αλλά πραγματικά ήθελα να μιλήσω για τη φλέβα, γιατί είναι από τα αγαπημένα μου κρασιά. Είναι αν θέλετε, αν υπάρχει μια ετικέτα που θέλετε ο κόσμος να της δώσει λίγη παραπάνω προσοχή. Γιατί σκέφτηκες τη φλέβα?
Σκέφτηκα τη φλέβα, γιατί μπορεί να αδειάζουν από εσάς οι φιάλες, αλλά δεν τη συναντάω και σε όλα τα μαγαζιά, ας πούμε. Μα δεν υπάρχει. Και θεωρώ ότι θα έπρεπε. Ναι. Δεν υπάρχει. Νομίζω μας ρώταγες, θα θέλαμε να την κοιτάνε λίγο λιγότερο. Όχι περισσότερο. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Δηλαδή, είναι ένα κρασί που το αγαπά ο κόσμος, το παίρνει σπίτι του, τα μαγαζιά, οπουδήποτε. Δηλαδή, αν θέλεις να μου κάνεις δεν ένα δώρο κάποια στιγμή. Φλέβα, στο νου μου. φέρε μου. Δεν υπάρχει άλλη. Τέλος. Δηλαδή, αυτό είναι. Όχι, εμένα μας λένε γιατί δεν υπάρχει αυτό, δεν έχει άλλο. Τι θα κάνουμε. Αυτά είναι. Ωραία, υπάρχει κάποια ετικέτα που θα θέλατε να την προσέξει λίγο παραπάνω ο κόσμος για να σας ξαλαφρύνει από τη φλέβα και από άλλα κρασιά? Καλά. Δύσκολη ερώτηση. Γιατί Ωραία θεωρώ- ερώτηση από τις σπάνιες Ναι, ερωτήσεις ναι, που ναι, δεν κάνει, έχω σκεφτεί ποτέ. Γιατί θεωρώ ότι επειδή έχω περάσει και από πολύ καλά εστιατόρια και από wine bar, ειδικά τα παιδιά που δεν έχουν πολύ μεγάλη επαφή με το κρασί, οι σερβιτόροι, έχουν μια περπατημένη και πάνε ντουγρού σε κάποιες πολύ συγκεκριμένες ετικέτες. Εντάξει, τι θα το έλεγα. Νομίζω ότι η καινούργια γενιά το έχει κάνει αυτό, το έχει βάλει στο μίξερ και το αλλάζει και στον ανεμιστήρα. Το ελπίζω πραγματικά. Να μιλήσουμε για τα δικά μας κρασιά. Έχουμε κάποια κρασιά, τα οποία πραγματικά πιθανότατα, αν τα βάζεις κάτω οικονομικά, σαν επιτυχία ή σαν οτιδήποτε κτλ., πιθανόν δεν βγαίνει η εξίσωση. Αλλά όπως είπε ο Δημήτρης, μας αρέσουν πάρα πολύ. Ένα από αυτά είναι το σάλτο. Το σάλτο. Το σάλτο λοιπόν είναι ένα κρασί το οποίο τρελαίνεται όλος ο κόσμος, οι σομελεροί, οι άνθρωποι του κρασιού σαν Μα και είναι πολύ εσένα. γαστρονομικό κρασί. Όμως προφανώς μάλλον δεν τρελαίνεται ο κόσμος. Ή είναι ένα κρασί το οποίο δεν το καταλαβαίνει ο κόσμος. Ή τι να του κάνουμε. Ο μέγας αρχηγός και ο μέγας κριτής είναι ο κόσμος. Ούτε εσείς οι άνθρωποι του κρασιού που το πουλάτε, ούτε εμείς που το φτιάχνουμε. Αυτό που μ' αρέσει και με τρελαίνει είναι η λέξη μ' αρέσει. Και αυτό είναι πολύ σπουδαίο πράγμα. Και εκεί κάτι συμβαίνει. Δεν μπορεί, κάτι συμβαίνει. Γιατί πραγματικά είναι ένα εκπληκτικό κρασί. Θα τολμήσω να πω μια Αλσατία, μια Γερμανία, ας πούμε, στη Μαντινία. Ένα κρασί το οποίο ανοίγει τώρα το 2014, 24, 10 χρονών. Και τρελαίνεσαι, πώς είναι δυνατόν. Παρόλα αυτά, δεν έχει βρει το κουμπάκι του. Και ξέρετε, εμείς δεν είμαστε μόνο. Δεν πουλάμε κρασί μόνο στην Ελλάδα. Πουλάμε στην Αμερική, πουλάμε εκεί κτλ. Δεν γύρισε ένας ποτέ να μας πει, φτιάξτε ρε φίλε κι άλλα από αυτό, που δεν έχουμε κι άλλο να φτιάξουμε, αλλά κάπως έτσι θέλω να πω. Να, ένα κρασί, ας πούμε, το οποίο καταλαβαίνουμε ότι. Αν και πάντα τελειώνει και πάντα είναι λιγοστό άλλωστε. Κάπως έτσι δεν είναι, Δημήτρη? Θα συμφωνήσω. Η αλήθεια είναι ότι πάντα. Δεν είναι ότι δεν είναι ότι μένει το σάλτο, αλλά ταυτόχρονα. Σάλτο του 14 πρέπει να είχαμε δοκιμάσει. Γι' αυτό σου λέω παλιά χρόνια. Σάλτο του 14 είχαμε δοκιμάσει. Ακριβώς. Τώρα το θυμήθηκα. Και να πω και κάτι άλλο, ότι μερικές φορές όταν έχεις πολλά κρασιά, όπως έχουμε εμείς, υπάρχουν και κάποια που την πληρώνουν επειδή κάποια άλλα είναι αυτά που είναι. Δηλαδή, για παράδειγμα, έχουμε μια κρασάρα απίθανη, μια εξαιρετική μορφή αγιοργήτικου νεμαία που είναι η Grand Cuvée, το οποίο. Καλά, βεβαίως μας τελειώνει, βεβαίως παίρνουμε διθυράμβους γι' αυτό. Και είναι ένα κρασί που δύσκολα συναντάς. Δεν το συναντάς εύκολα. Δεν είναι θα πεις, πες μας την καλύτερη νεμαία και θα σου πούνε Grand Cuvée, έτσι. Θέλω να πω, μερικά πράγματα έχουν μια σχετικότητα, αλλά ήταν πολύ ωραία ερώτησή σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να κάνω κι άλλη μια καλή. Για να δούμε. Ήσασταν ο πρώτος που δοκιμάσατε το βιδωτό πόμα στην Ελλάδα? Ήμουνα. Έτσι μου είπες. Όχι, το βιδωτό πόμα μπήκε το 2001 και ήταν μια τρομερή αντίδραση που κάναμε και εμείς με την Αγορά και Αγορά μαζί μας. Το βάλαμε σε ένα από τα ακριβότερα μας κρασιά, το λευκό του Dum Vinum Sperum. Ένα κρασί το οποίο βγαίνει με μια συγκεκριμένη χρόνια τώρα, ένα μικρό αμπελάκι που βγάζει αυτές τις 4-5 μπουκάλια κρασί που βγαίνει. Το βάλαμε σε αυτό το κρασί για να δείξουμε το βιδωτό πόμα. Δεν το βάζουμε για κάτι φτηνό. Το βάζουμε για να κρατήσει πάρα πολύ ωραία ένα σπουδαίο λευκό κρασί. Ήταν μια αντίληψη και μια στραβωμάρα δική μου που τα είχα πάρει στο κρανίο, γιατί γύριζα όλο τον κόσμο τότε να πουλήσω τα κρασιά μου και πήγαινα και έβρισκα τα κρασιά μου να είναι νερόβραστα, οξυδωμένα, χάλια, από κακούς φελούς, από κακές κτλ. Και εκεί τότε
Γνώρισα το βιδωτοπόμα, ενεπλάκην σε ένα initiative που υπήρχε με Νεοζηλανδούς και τα λοιπά. Μπήκα και έκανα πολλές γευσηγνωσίες, κόντρες και το υιοθετήσαμε τέλος πάντων αυτό. Καλός, κακός. Για να ρωτήσω εγώ λοιπόν. Πώς αισθάνεσαι εσύ όταν έχεις να πεις ένα πολύ καλό και ακριβό κρασί και έχει βιδωτοπόμα? Δεν ξέρω αν είμαι το κατάλληλο δείγμα καταναλωτή για να ρωτήσετε, γιατί εγώ είμαι πολύ υπέρ στο βιδωτοπόμα. Γιατί μερικά από τα καλύτερα κρασιά που έχω δοκιμάσει, είτε από Αυστραλία είτε από Νέα Ζηλανδία, έχουν βιδωτοπόμα. Χαίρομαι. Και κοστίζουν και πάρα πολύ. Αισθάνομαι γραφικό. Νομίζω ότι είμαστε οι μόνοι στην Ελλάδα που κάνουμε αυτό το πράγμα. Επόμενη ερώτηση είναι πώς το δέχτηκε ο καταναλωτής το 2001. Τώρα φάγαμε ξύλο πολύ και ακόμα τρώμε. Κοίταξε, όπως είπα, ότι βγάλαμε το πρώτο μας κρασί, το οποίο ήταν πανάκριβο, και το κάναμε επίτηδες για να δείξουμε ότι το βιδωτοπόμα δεν είναι κάτι που χρησιμοποιούμε σαν φθηνή λύση. Άλλωστε τότε κόστιζε πάρα πολύ και πιο πολύ κόστιζε το μπουκάλι το οποίο έπρεπε να έρθει, γιατί δεν υπήρχαν μπουκάλια ακριβά, όμορφα κτλ. Για αυτό το πράγμα. Το ολόκληρη ιστορία για να το κάνουμε. Και μηχανές ιδιαίτερες και. Το κοινό το δέχτηκε πολύ επιφυλακτικά. Το θεώρησε φθηνό. Και σήμερα είναι συνυφασμένο το βιδωτοπόμα. Στην Ελλάδα ναι. Στην Ελλάδα ναι. Αν σας πάω στην Αγγλία, ας πούμε, θα ψάξετε να βρείτε που υπάρχει ένας φελός. Δεν υπάρχει. Πάτε σε ένα μαγαζί και ψάχνετε να βρείτε υπάρχει κάτι χωρίς βιδωτοπόμα. Στην Ελλάδα, ακόμα και σήμερα, υπάρχει μια άποψη ότι το βιδωτοπόμα είναι κάτι φθηνό. Το βιδωτοπόμα, τέλος πάντων, είναι ένα εξαιρετικός τρόπος να κλείνεις το κρασί σου. Ιδιαίτερα τα λευκά κρασιά που μας αρέσουν πολύ. Να δώσεις μια ζωή μιας ωραίας επταετίας, οκταετίας και πολύ περισσότερο σε ορισμένες περιπτώσεις. Να προφυλάξει το κρασί πολύ ωραία και να κρατήσει το κρασί ζωντανό με όλους τους χαρακτήρες του, τους πρωτογενείς κλπ. Και να κάνει και την εξέλιξή του. Δεν ξέρω αν διαφωνείς. Απολύτως. Διαφωνεί. Και εμείς υποφέρουμε, για θα σας πω. Όταν κάναμε το βιδωτοπόμα, το φελό ήταν κάτι το οποίο ήταν τελείως ανεξέλεγκτο προϊόν. Δηλαδή, σας είπα προηγούμενη ιστορία, ή δεν την είπα, το 2003 για παράδειγμα, που ήταν μια πολύ ωραία χρονιά ζεστή, μετά από το 2002 που σας είπα, ναι, κάναμε πάρα πολύ ωραία κρασιά και κάναμε πολύ ωραία κρασιά επάνω στον Ασπρόκαμο που είναι τα μπέλη μας με την Grand Cuvée. Πάρα πολύ ωραίο αμπέλι, που του αρέσει ο ήλιος δηλαδή. Τον φιαλώσαμε αυτό το κρασί, ήταν τις πιο αγαπημένες χρονιές. 1 στα 3 ήταν φελωμένο. Ανοίγαμε λοιπόν, έλεγα, έχουμε ένα tasting. Να το δει ο κύριος Τάδε, ο κύριος Μαρκ Σκουάρες, ξέρω εγώ, από το Ρόμπερ Πάρκερ. Ανοίξτε, παιδιά, 3 για να βρούμε ποιο είναι ποιο. Δηλαδή, έτσι το κάναμε το πράγμα. Σταματήσαμε να το πουλάμε, γιατί ξέραμε ότι έχουμε φελωμένα μπουκάλια μέσα. Φαντάσου τώρα μια αγωνία τεράστια. Όλα αυτά που είπαμε προηγουμένως, αμπέλια, βαρέλια, έξοδα, άνθρωποι, αφιέρωση, και να φτάσει μια στιγμή να βάζεις το φελό σου μέσα και να πας σε αυτό το πράγμα. Φαντάσου, και εντάξει, να είναι και μια Grand Cuvée που την αγοράζεις, ρε παιδί μου, με 20 ευρώ, να είναι ένα. Για φαντάσου να είναι ένας αυτοπέτρος που έχει 5.000, ας πούμε. Και που συμβαίνει, και έχει συμβεί, και σε όλους έχει συμβεί. Επομένως, λοιπόν, τότε η βιομηχανία του φελού δεν είχε δώσει απαντήσεις. Τώρα τα πράγματα έχουν αλλάξει. Στριμωχτήκαν οι μάγκες εκεί, φτιάξανε ολόκληρα πρωτόκολλα ελέγχου του φελού και πλέον μας δίνουν φελά τα οποία μας λένε 99,9% δεν θα πάθετε τίποτα. Και αυτό εμένα με έχει συγκλονίσει λιγάκι και πολλές φορές παίζουμε ξύλο με τον Δημήτρη, διότι λέω μήπως αυτά τα κρασιά μας πρέπει πια, αφού έχουμε φελά ποιοτικά, να τα περάσουμε στο φελό. Και αυτός λέει για κάτσε να τα δούμε. Και αρχίζουμε και δοκιμάζουμε στο εινοποιείο μας, με την αρχαιολόγο μας, με τους ανθρώπους μας, με όλο το team μας εκεί. Τα ίδια κρασιά, κόντρα, φελός και βιδωτοπόμα, και εξακολουθούμε να βρίσκουμε το βιδωτοπόμα καλύτερο. Ναι. Πολλή παραγωγή είναι ο Άγιος Φελός και μόνο αυτό χρησιμοποιούμε. Σαν το φελό δεν υπάρχει τίποτα, λένε πολλοί. Οπότε εσείς δεν συμφωνείτε με αυτό. Προφανώς, αφού αυτό κάνουμε, φαίνεται. Επίσης δεν είναι όλα τα κρασιά για βιδωτοπόμα. Πρέπει ένα κρασί να... αυτό που είπατε ότι κάποια κρασιά μπορούν να φτάσουν και την 7 ετία και παραπάνω.
δεν είναι όλα τα κρασιά ή όλες οι ποικιλίες που προορίζονται για μακρά παλαίωση. Κάποια είναι και για άμεση κατανάλωση. Ορθώς. Οπότε δεν βλέπουμε βιδωτό πόμα και αμέσως λέμε αυτό μπορεί να μείνει 10 χρόνια Όχι, στο συντηρητή μου, για παράδειγμα. Συνήθως το βιδωτό πόμα είναι για αυτά που λέει Για να μην υπάρχει παρεξήγηση και με το κοινό που μας βλέπει. Να πω το εξής. Εμείς είμαστε τρελοί με το πώς θα ασφαλίσουμε το κρασί μας. Για παράδειγμα, το μοσχοφίλερό μας και μεθαύριο που θα κυκλοφορήσει η μαντινία μας. Με το καλό. Το έμαθα, θα πούμε και γι' αυτό. Ωραία. Λοιπόν, ξέρετε πόσες φορές πόσες προσπάθειες κάναμε με βιδωτό πόμα, με διάμ πόμα, με συνθετικό πόμα, με φελό. Δεν μας τέριαξε τίποτα καλύτερο από ένα πόμα φελού. Και μάλιστα συγκεκριμένο. Γιατί έτσι. Γιατί αυτό μας τέριαξε και είναι από τα λευκά μας κρασιά ένα που κυκλοφορεί με φελό αυτό, έτσι. Από τα λίγα μας λευκά. Ίσως το μοναδικό. Ναι, το μοναδικό. Φαντάσου, δηλαδή δεν είμαστε προσιλωμένοι σε αυτό. Την ψάχνουμε τη δουλειά πολύ. Για πείτε μου και για τη μαντινία σας. Πώς σας ήρθε αυτό? Τι θες να μάθεις? Τα πάντα. Κοίταξε, ήταν πάντα ένας στόχος, εφόσον είμαστε τόσο κοντά στην μαντινία, να κάνουμε ένα pop μαντινία. Ταυτόχρονα φτιάχνουμε μοσχοφίλερο και ειδικά τον Boss εδώ πάρα πολλά χρόνια. Από το... Εμείς είμαστε οι πιο παλιοί παίκτες. Από το 1989, ιστορικά, οι παλιοί θυμούνται ότι υπήρχε ένας μέγας ίνος λευκός, ο οποίος ήταν φτιαγμένος από μοσχοφίλερο. Έτσι, και ήταν μοσχοφίλερο 100%. Πες και θα πω. Άντε. Οπότε, όπως καταλαβαίνεις, υπάρχει μια μεγάλη ιστορία στην περιοχή. Οπότε μελετάγαμε πολύ πολύ καιρό τώρα πώς θα κάνουμε την κίνησή μας για να αποκτήσουμε ένα εινοποιείο στην Μαντινία. Είτε να φτιάξουμε, είτε να βρούμε ένα χώρο, είτε να αγοράσουμε και τα βάζαμε όλα κάτω και πώς θα προλάβουμε και πώς θα λειτουργεί, σχέδια επί σχεδίων κτλ. Τελικά βρήκα μια πάρα πολύ ωραία ευκαιρία μέσα στον αμπελώνα του Ζευγολατιού, που είναι και ο πιο σημαντικός, ειδικά σε θέμα εκτάσεως, αμπελώνας της Μαντινίας. Αγοράσαμε ένα πολύ ωραίο και παλιό εινοποιείο. Όλο μαζί. Όλο μαζί. Και αμπελώνες στη Μαντινία έχουμε χρόνια τώρα. Απλά δεν εινοποιούσαμε στη Μαντινία. Δεν είχατε εγκατάσταση εκεί πέρα. Μπράβο. Για να μπορούμε. Γιατί κάτι μπορεί να ξέρει ο κόσμος, για να φέρεις το όνομα του pop που θες να κάνεις. Ακριβώς. Οποιοδήποτε pop στην Ελλάδα, πρέπει να γίνει και ο τρίγος προφανώς εκεί, ενώ να μην είναι εκτός ζώνης, αλλά και να εινοποιηθεί και να πάρει την έγκριση του pop στην ζώνη αυτή. Οπότε... Να εινοποιηθεί σε εινοποιείο της ζώνης δηλαδή. Να ρωτήσω τώρα κάτι. Στέλβιν μπορείτε να βάλετε στο pop Μαντινία που θα βγάλετε? Όχι. Βέβαια, ήδη η Μαντινία, το μασχοφλήρωά μας δεν έχει Στέλβιν. Οπότε ωραία η ερώτηση όμως. Μιλάω για το pop Μαντινία. Δηλαδή θα θέλαμε να βάλουμε Στέλβιν, ας πούμε, στο αγιοργήτικο, στο ασύρτικο, στο οτιδήποτε είναι αυτό. Σε ό,τι είναι pop. Σε ό,τι είναι pop. Ναι. Λοιπόν, δυστυχώς ο αναχρονιστικός μας, η αναχρονιστική μας νομοθεσία που αφορά τα pop δεν μας επιτρέπει να βάλουμε pop. Προφανώς θα σας το είπε και ο Μαρκαντονάτος αυτό για να μας ρωτάτε. Και ο Πέτρος και ο Στέλιος ο Ζαχαρίας και ο κύριος Μπουτάρης το είπε. Έχετε όλοι σας το ίδιο πρόβλημα. Ναι, τέλος πάντων, ναι, όντως είναι πρόβλημα. Τι να λέμε τώρα. Εάν από άκρη σε άκρη στην Ελλάδα έχουν όλοι οι παραγωγοί το ίδιο πρόβλημα και δεν μπορεί. Μην μας πατάς εκεί που δεν. Ωραία, δεν θέλω αυτή την ερώτηση. Τι θες να λέμε τώρα. Καταρχάς, μιλά σε μένα, υπήρξα 6 χρόνια πρόεδρος του Συνδέσμου Ελληνικού Ίνου. Έχουμε υποδείξει 300.000 πράγματα στο Υπουργείο Γεωργίας και ήταν τόσο δύσκολο να αλλάξουμε το τόσο δα που δεν μπορείς να φανταστείς. Κουράστηκα ρε παιδάκι μου, πώς να σου το πω. Αυτό, τι να λέμε τώρα γι' αυτό, για αυτή την πώς τη λέμε, την ταινία, αυτή την ταινία, την πανέμορφη, την να σου πω που μου θυμίζει τέλος πάντων προϊόν του 1000, η οποία κάνει πάρα πολύ καλά τη δουλειά της βεβαίως και οφείλει να έχει ο pop μια διάκριση και έχουμε πάει στο Υπουργείο και τους έχουμε βάλει ολογράμματα και ολόκληρη ιστορία κλπ. Και δεν μπορούσαμε να το κάνουμε ποτέ.
Βγάζεις τον καψίλιο και εκεί πέρα που πας Σκύψε να την ταινία. βάλεις Φρίκι. το τέτοιο, Έχεις να δει. βγάλεις το φελό, σου μένει και η ταινία εκεί πέρα, πρέπει να την βγάλεις και την Εσύ ταινία. είναι στο δικό σου πόνο. Εγώ λέω το Για δικό μου έλα πόνο. στο εινοποιείο να σε βάλω στη γραμμή εμφιάλωσης, να περνάει το μπουκαλάκι με την ταχύτητα που περνάει και να προσπαθείς να βάλεις ταινία και καψίλιο μαζί. Και να περνάει μία ώρα και να έχεις αληθωρήσει εκεί. Ας πούμε. Είναι τραγικά πράγματα τώρα, δεν το συζητάμε. Αλλά τέλος πάντων, that's the way. Πίσω στη Μαντινία. Το κομμάτι του ανταγωνισμού σας απασχόλησε? Μιας και έχετε εξαιρετικά εινοποιεία και άλλες μαντινίες βγάζουμε. Δηλαδή, έλειπε άλλη μία μαντινία από την αγορά. Κοίταξε, δεν θεωρώ ότι αλλάζει η σχέση του ανταγωνισμού ακριβώς. Με την έννοια ότι μοσχοφίλερο κάνουμε και κάναμε για πολλά χρόνια. Απλά δεν λεγόταν Μαντινία. Τώρα πλέον θα λέγεται Μαντινία. Να πω, το μοσχοφίλερο προσωπικά το λατρεύω. Θεωρώ ότι είμαστε πολύ τυχεροί που έχουμε μια τέτοια ποικιλία στην Ελλάδα. Το μοσχοφίλερο εκάει και πολλές φορές συγκεκριμένα και τέλος πάντων είναι μια ιστορία την οποία μπορώ να την πω, αλλά εντάξει τώρα ας μην μακρηγορήσω. Ό,τι γίνεται μόδα στην Ελλάδα καίγεται από τη μόδα. Η ίδια είναι κάτι το οποίο το έχουμε εμείς οι Έλληνες, η εφημερότητα του αχ τι ωραίο αυτό, όλοι σε αυτό. Τι είναι της μόδας είναι το μοσχοφίλερο. Και τα βαρέλια που είναι άδεια γράφανε μοσχοφίλερο πάνω. Τι είναι της μαλαγουζιά. Όλα αυτά η μόδα είναι ένα πράγμα το οποίο πρέπει να περάσει, να αφήσει πίσω του τα πόδια και μετά να Αυτή τη στιγμή λοιπόν το επόμενο πράγμα είναι ότι η Μαντινία άρχισε να αποκτά νέους ανθρώπους και νέα παιδιά και νέες γενιές και πια εκεί που ήταν 1, 1,5, 2 εινοποιεία, στη Μαντινία ήταν ο Γιάννης ο Τσέλεπος, ήταν ο Μπουτάρης τέλος πάντων, ήταν κανένα 2 εινοποιεία, ξαφνικά άρχισαν να υπάρχουν 10, 15, 20. Αυτό είναι ό,τι πιο αισιόδοξο υπάρχει για την περιοχή. Εγώ με τον Γιάννη Τζέρ είμαστε φίλοι. Έτσι. Και νομίζω ότι είναι ένας από τους λίγους που χάρηκε που πήραμε ένα εινοποιείο εκεί. Έτσι. Γιατί ξέρουμε ότι εμείς δεν είμαστε ανταγωνιστές. Έχει για όλους. Συναγωνιστές είμαστε. Έτσι πήγε το ελληνικό κρασί μπροστά. Μην κοιτάς που κάπου μπορεί. Είμαστε και ανταγωνιστές. Θα παίξουμε τις μπουνιές μας, αλλά σε ένα επίπεδο ποιοτικό εκεί. Ποιος είναι ο πιο ωραίος. Δεν θα παίξουμε τις μπουνιές μας διαφορετικά. Δεν υπάρχει, δεν φτάνει το κρασί για μοσχοφίλερο λέμε. Το εινοποιείο μας στην Αμερική, η μεγαλύτερη μας αγορά στο μοσχοφίλερο είναι η Αμερική. Το μεγαλύτερη μας αγορά στην ΕΜΕΑ είναι η Αμερική, οι εξαγωγές μας. Γιατί όχι, γιατί είμαστε μια τόσο είδα χώρα, πρέπει να εμπλουτίσουμε και να ομορφύνουμε την κατάσταση και θα χαρούμε πάρα πολύ αν πώς το λένε, αν γράψουμε και εμείς τη δική μας ιστορία με τη Μαντινία, που θα την γράψουμε δηλαδή. Δεν και καλά, γιατί. Σας το εύχομαι και είμαι σίγουρη. Να κλέψω μια τάκα σας που μου είπατε προηγουμένως ότι τα 1600 εινοποιεία στην Ελλάδα θα θέλατε με χαρά να γίνουν και 3.000. Αλλά. Και παραπάνω. Αμέ. Υπάρχει χώρος? Αλλά πώς δεν υπάρχει χώρος? Δηλαδή υπήρχε χώρος από τα 70 να γίνουν 100, 200, 500, 600, 1000, 1200, 1500, 1600. Ο Έλληνας καταναλωτής είναι εκπαιδευμένος για να δοκιμάσει μια νέα ετικέτα την οποία που δεν ξέρει ή ένα εινοποιείο πολύ μικρό από κάποιο νησί, ας πούμε, που επίσης το γνωρίζει. Ενώ έχει συνηθίσει να δοκιμάζει τα ίδια και τα ίδια κρασιά από μεγάλα εινοποιεία. Δεν συμφωνώ μαζί σου. Εγώ χαίρομαι πάρα πολύ που πάω σε ένα μαγαζί και βλέπω τις τρελή στο πανηγύρι από ετικέτες. Πριν από 15-20 χρόνια ήταν 10-15-20 ετικέτες. Σήμερα δεν υπάρχουν ετικέτες που δεν τις γνωρίζω. Κοίταξε. Σε όλες τις μορφές αυτές της ανάπτυξης υπάρχουν πολλά πράγματα. Υπάρχουν σοβαροί άνθρωποι. Υπάρχουν άνθρωποι νέοι που ασχολούνται με μεγάλη αφοσίωση για να κάνουν αυτό που κάνουν. Υπάρχουν και fake. Δηλαδή από τα 1600 εινοποιεία που λέμε, πολλά από αυτά είναι μόνο αφημί. Που πάνε και κάνουν μια εμφιάλωση εδώ, μια εμφιάλωση εκεί, μια εμφιάλωση εκεί. Το ποιος θα τους καταστρέψει, ποιος θα πάει μπροστά, στα πρώτα βήματα όλα επιτρέπονται. Στα δεύτερα και στα τρίτα ξεχωρίζει η από το στάρι, μπαίνουν στο κόσκινο τα πράγματα. Το να δοθεί όμως η ευκαιρία. Και το λέω με πάση σοβαρότητα και μου αρέσει πάρα πολύ. Σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν μια οικογένεια που έχει 30, 40, 50 στρέμματα, που έχει 1-2 παιδιά, που μπορούν να κάτσουν κάτω να κάνουν το κρασί τους, να βγάλουν το μεροκαματό τους, να κάνουν μια βιώσιμη μικρή επιχείρηση, αυτό είναι αριστούργημα. Και να είσαι σίγουροι ότι αυτού του είδους τα μικρά εινοποιεία, όταν πιστοποιήσουν ωραία τη δουλειά τους μέσα στον χρόνο, θα φτιάχνουν αριστούργήματα. Και αυτό είναι καλό για όλους.
Δεν είναι δυνατόν να λέμε είναι εινοποιητική περιοχή, η Νεμαία πριν από 30 χρόνια, γιατί η Νεμαία ανέκαθεν αναντάμ παπαντάμ και είχε, ξέρω εγώ, 15 εινοποιία. Σήμερα είναι εινοποιητική περιοχή που έχει 250 εινοποιία. Αν έχει 250, 150 έχει. Καταλαβαίνεις τι λέω. Φαντάσου τη Σαντορίνη που είναι τόσο δατόπος. Πριν από 30 χρόνια ήταν ο συνεταιρισμός και κανένα δυο. Σήμερα γίνεται και που είναι μια πολύ δύσκολη περιοχή. Θεωρώ λοιπόν ότι αυτό που είναι η υγεία και αυτό που είναι οι νοικές περιοχές στην Ελλάδα είναι αυτό το οποίο είναι πραγματικότητα που ξεκινάει μέσα από τα μπέλη. Που ο αμπελουργός γίνεται κοινοποιός. Δύσκολο. Δεν ξέρω. Πιο δύσκολο από αυτό που έχω κάνει εγώ, είναι δύσκολο να κάνεις. Είναι δύσκολο, αλλά είναι κάτι το οποίο γίνεται, δίνει ταυτότητα, δίνει μέλλον και βλέπω πράγματα πάρα πολύ ωραία και χαίρομαι πάρα πολύ. Χωράει. Μου αρέσει πάρα πολύ που μου λέτε ότι δεν υπάρχει ανταγωνισμός και τουλάχιστον ο Δημήτρης μου το έχει αποδείξει κιόλας. Είχα επισκεφτεί τον κύριο Μητραβέλα και μου έστειλε μήνυμα κατευθείαν, στείλ του πολλά φιλιά, το τάδε κρασί από την τάδε χρονιά είναι από τα αγαπημένα μου. Έτσι είναι. Αυτό είναι κάτι που έχετε δώσει κι εσείς, είναι θέμα παιδείας. Έτσι είναι. Νομίζω ότι ο κλάδος μας... Ή με τον Μποσινάκη και τον Κωνσταντίνο που είμαστε πολύ φίλοι. Ο κλάδος λάμπει. Δεν υπάρχει τρόπος, δεν υπάρχει κανένας λόγος να κόβονται τα πράγματα, να μοιράζονται, Είναι ένας ωραίος κλάδος, μια ωραία στιγμή για το ελληνικό κρασί. Είναι ένας κλάδος ο οποίος συνεννοήθηκε. Ξέρεις τι είναι να συνεννοηθεί ένας κλάδος? Απίθανο πράγμα. Εμείς συνεννοηθήκαμε, η δικιά μου γενιά, γι' αυτό είμαι πάρα πολύ περήφανος, ότι συνεννοηθήκαμε, κάτσαμε κάτω και είπαμε αμάν. Έξω στην Αμερική, στον κόσμο, όλοι δεν ξέρουν τι είναι ελληνική ποικιλία, τι είναι ελληνικό κρασί. Χάνουν τον μπούσουλα. Έχουμε προβλήματα. Αν δούμε τι θα κάνουμε. Φτιάξαμε σχέδιο. Δηλαδή, έχουμε προσωπικότητες. Γιάννης Βογιατζής, ξέρω εγώ, άνθρωποι του κρασιού, ο Ρούβαλης, άνθρωποι του κρασιού οι οποίοι δώσανε. Τι να σου πω. Τεράστια πράγματα στο ελληνικό κρασί και δεν έχουν καταγραφεί κιόλας πολλά από αυτά. Και εκείνο που έγινε είναι ότι φτιάξαμε σχέδιο επιχειρηματικό, σχέδιο δηλαδή για το πώς θα κατακτήσουμε την αγορά, πώς θα διδάξουμε το ελληνικό κρασί, πώς θα πάμε μπροστά. Και σήμερα τα αποκοιήματα του σχεδίου αυτού είναι να υπάρχουν πάρα πολλά εινοποιία, να είναι πολύ πιο εύκολο να πάμε στις αγορές, να έχει διεισδύσει το ελληνικό κρασί παντού. Και αυτό βέβαια έχει οπωσδήποτε έχει και τα ανταγωνιστικά του θέματα. Θα πέσουν και 5 μπουνιές, θα χαθούν και κάποια, γιατί έτσι είναι τα πράγματα. Κάποιοι πάνε μπροστά, κάποιοι δεν πάνε μπροστά. Αλλά στο τέλος όμως μετράμε ένα μεγαλύτερο πλούτο. Και αυτό είναι πολύ μεγάλη μου χαρά. Δημήτρη, θα δω καμία ετικέτα με το όνομά σου πάνω, με τα αρχικά σου, με την υπογραφή σου, κάτι? Δεν ξέρω αν θα γράψω υπογραφή πάνω, αλλά θα δεις. Στο άμεσο μέλλον. Κατά πάσα πιθανότητα. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να σταματήσω να κάνω ερωτήσεις, παρόλο που μου γεννούνται κι άλλες όση ώρα μιλάμε. Και μπορεί να συνεχιστεί μέχρι αύριο το πρωί, όπως είπατε κι εσείς. Κατανοητό. Οπότε μου επιτρέπετε να βάλω μια τελεία για την ώρα στη συζήτησή μας? You are the boss. Τα ακούσαμε κι αυτό. Είχα στα σκαριά να σας κάνω την ερώτηση αν θα γυρίζετε το χρόνο πίσω, αν θα αλλάζετε επάγγελμα, κύριε Γιώργο, αλλά από ό,τι καταλαβαίνω είναι ανούσια να την κάνω. Μπορεί να γυρνάω ψαράς, είναι αλήθεια. Το έχω σκεφτεί. Σας ευχαριστώ τόσο πολύ που ήρθατε. Μεγάλη μας χαρά. Ειδικά στην εκπνοή του χρόνου ήσασταν το καλύτερο κλείσιμο για εμένα, που σας γνώρισα και λίγο παραπάνω, ειδικά εσάς κύριε Γιώργο, εσένα σε ξέρω, εντάξει. Θέλετε να δώσετε μία ευχή, ή μάλλον τι να σας ευχηθώ εγώ για το νέο έτος? Τι θα να είμαστε υγιείς και να πάμε μπροστά αυτό. Εννοείται υγεία πάνω απ' όλα. Καλά κρασιά. Καλά κρασιά. Τι ευχή θα θέλατε να δώσετε εσείς στον κόσμο που μας βλέπει? Καλά, την υγεία δεν τη λέμε, είναι πάντα δεδομένη. Δεν είναι, μακάρι να είναι για όλο τον κόσμο. Όχι, η ευχή της υγείας είναι πάντα δεδομένη. Είναι το πιο σημαντικό. Για πες και μια καλή ευχή. Κοίτα να δεις. Κλεισεδάκια θα πω τώρα, γιατί τα πράγματα έχουν υποθεί όλα. Αλλά νομίζω ότι το πιο ωραίο πράγμα είναι να μπλέκονται
όπως αυτή τη στιγμή μπλέκονται οι γενιές, να μπλέκονται οι γνώσεις και το κρασί να βοηθά σε αυτό το οποίο λέγεται σήμερα, πώς να το πω, η επικοινωνία. Γιατί θα θυμίσω το εξής, ότι το κρασί στην ελληνική ιστορία ήταν πάντα ένα μέσον υλικού πολιτισμού. Ήταν εμείς οι Έλληνες πάντα, οι αρχαίοι Έλληνες τουλάχιστον, παρήγαγαν πολιτισμό. Το κρασί σήμερα έχει ένα ρόλο πολύ σοβαρό. Σε μια κοινωνία η οποία απομονώνεται με διάφορους τρόπους και ψάχνει να βρει λύσεις, επικοινωνίες κλπ. Το κρασί είναι αυτό που λύνει τις γλώσσες, που χαλαρώνει τους ανθρώπους, που αν το πιει κανείς με τον τρόπο που πρέπει να το πιει, θα ευχαριστηθεί τους άλλους ανθρώπους που έχει δίπλα του και θα δημιουργήσει έναν ωραίο πολιτισμό. Και αυτό λοιπόν εγώ θα πιω σε αυτό. Θα πιω στην επικοινωνία των ανθρώπων και στην ευχαρίστηση. Στην υγεία μας. Στην υγεία μας. Να είστε καλά. Στην υγεία σου. Δημήτρη, να πούμε στον κόσμο και για τον giveaway που θα κάνουμε. Τι κρασιά θα δώσουμε? Με τα χαράς. Για πες. Έχουμε φέρει 3 φιάλες. Είναι πίσω μου, είναι πρέπει να τις φέρω. Δεν πειράζει. Φαίνονται. Πέστε τα τις. Ωραία. Έχουμε φέρει μόνο φιάλες Magnum. Είμαστε γενικά μια φιλοσοφία και οι δύο ότι για κάποιο λόγο οι γιορτές πρέπει να συνδυάζονται με ή μεγάλες φιάλες ή παλιές φιάλες. Και μεγάλα τραπέζια. Πάντα. Καλές παρέες είναι το πιο σημαντικό πράγμα. Και μετά το κρασί. Οπότε έχουμε φέρει 3 Magnum. 2 Magnum πέπλο και για έναν τυχερό 1 Magnum μεγασύνος. Πάρα πολύ ωραία. Εγώ να πω ότι έχω έρθει στον οποίο σας και μάζεψα και εκείνα εκεί. Είχα έρθει σε περίοδο που κλαδεύατε και κατέβηκα κάτω και λέω στον Δημήτρη: εγώ αυτά θα τα μαζέψω και θα τα διακοσμήσω στο σπίτι. Και τα διακόσμησα. Και τα πήρα. Δεν είπαμε για την Τιτάνα. Θα ήθελα πάρα πολύ να βρεθεί σε ένα τραπέζι ο Τιτάνας, να τον απολαύσει ο κόσμος. Ναι, το ξεχάσαμε. Αυτό νομίζω θα απαντάει και στην ερώτηση ποιο κρασί σας θέλαμε λίγο παραπάνω σημασία. Και γενικά θεωρώ μάλλον τα γλυκά κρασιά δικούνται πολύ. Ειδικά τα τελευταία χρόνια από τον κόσμο. Οπότε νομίζω ότι η ευχή μου θα ήταν ο κόσμος να πίνει πιο πολλά γλυκά κρασιά. Πιείτε Τιτάνα. Τι ωραίο. Πολύ ωραία ευχή. Όχι Τιτάνα, γενικά δεν χρειάζεται να πουλήσουμε. Εγώ σας έχω εδώ, οπότε για τον Τιτάνα θα πω. Σούπερ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε. Ελπίζω να το απολαύσατε. Πάρα πολύ. Το 2024 φεύγει. Εμείς θα είμαστε εδώ όταν θα έρθει το 2025. Θα συνεχίσουμε με ωραίους καλεσμένους, όπως αυτούς που είχα σήμερα. Ελπίζω να μάθετε κάτι καινούριο. Να ευχηθώ να είστε υγιείς, να περάσετε χρόνο με αγαπημένους ανθρώπους, να μοιράζετε την αγάπη και να μοιράζεστε και τα κρασιά σας. Μην φοβάστε να τα ανοίξετε, να τα ευχαριστηθείτε με ανθρώπους που αγαπάτε. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Εμείς θα τα πούμε πάρα πολύ σύντομα με τον ερχομό του νέου έτους. Να είστε καλά, πάντα υγιείς, πάντα με μέτρο, να δοκιμάζετε, να μην φοβάστε, να εμπιστεύεστε τους ειδικούς και εμείς είμαστε εδώ για να τα ξαναπούμε πολύ σύντομα. Γεια σας και στην υγεία σας. Let it roll, let it roll.